Ελπίζω να με βλέπετε, εντάξει, και να με λαμβάνετε. Στο σημερινό μας το βίντεο θα κάνουμε ένα από τα δυσκολότερα live που θα μπορούσαν να γίνουν, και αυτό είναι σχετικά με τον Κωνσταντίνο Καραθεοδωρή. Η αλήθεια είναι πως έχω λιγάκι άγχος. Πρώτον, διότι όπως είδατε και στα προηγούμενα επεισόδια συνεχώς κολούσε η κάμερα. Αυτό έχω προσπαθήσει σε αρκετό βαθμό να το φτιάξω, να το μετριάσω δηλαδή, και πιστεύω πως αν σε οποιαδήποτε στιγμή κολλήσει, θα ήθελα να μου το πείτε για να μπορέσουμε να το επαναφέρουμε σε χρόνο τετέ. Δεν το συζητάμε αυτό καν, αν και έχω επαναφέρει την κάμερα, οπότε λογικά θα είμαστε κομπλέ. Λοιπόν, σήμερα παιδιά θα κάνουμε ένα τρομερά μεγάλο βίντεο. Την προηγούμενη εβδομάδα το έκανα, είχε διαρκέσει γύρω στην 1 ώρα και 50 λεπτά. Σήμερα θα προσπαθήσω όσο γίνεται να το κάνω σε πιο σύντομο χρονικό διάστημα. Αλλά εφόσον μιλάμε για τον Κωνσταντίνο Καραθεοδωρή και θέλουμε να αναδείξουμε αφενός τη ζωή του, το έργο του, τι είπαν για αυτόν διάφοροι επιστήμονες, τόσο Έλληνες όσο και Γερμανοί αλλά και ξένοι όλης της γης, αλλά και να δείξουμε ποια ήταν η σχέση του με τον Αϊνστάιν, νομίζω πως θα μας πάρει αρκετό χρόνο. Οι πηγές τις οποίες παιδιά θα επικαλεστώ είναι 4. Είναι η Wikipedia, είναι η Μηχανή του Χρόνου, είναι η βιογραφία του Καραθεοδωρή από την ιστοσελίδα karatheodori.gr και τέλος είναι η εφημερίδα Το Βήμα, έτσι, λοιπόν, η οποία θα μας καθοδηγήσει και θα μας αποδείξει τελικά ποιος ακριβώς ήταν ο ρόλος που έπαιξε ο Καραθεοδωρή στη θεωρία της σχετικότητας, ποιος από τους δύο την ανέπτυξε πρώτος, τι ακριβώς έπρεπε να κάνει ο Καραθεοδωρή που δεν έκανε. Εντάξει, λοιπόν, αρχικά λοιπόν παιδιά θα ξεκινήσουμε με την Wikipedia, όπου θα δούμε τη ζωή του και το έργο του σταδιακά, και ενδιάμεσα, εντάξει, ενδιάμεσα θα σταματάω για να σας ξεκουράζω, θα σχολιάζουμε κάποια πράγματα που θέλουμε και που χρήζουν συζήτησης, λοιπόν, που θέλουμε να συζητήσουμε και να αναλύσουμε, και στη συνέχεια θα προχωράω και κάποιες φορές θα γυρίζω πίσω, γιατί οι πηγές είναι έτσι διαμορφωμένες, αυτές που έχω διαλέξει σήμερα, που θα πρέπει κάποιες στιγμές να γυρίζουμε πίσω για λόγους ευνόητους. Πάμε λοιπόν παιδιά να ξεκινήσουμε σιγά σιγά με την ζωή του Καραθεοδωρή. Λοιπόν παιδιά, ο Καραθεοδωρή γεννήθηκε στο Βερολίνο στις 13 Σεπτεμβρίου το 1873 και πέθανε στο Μόναχο στις 2 Φεβρουαρίου του 1950. Φυσικότατα και ήταν Έλληνας μαθηματικός που διακρίθηκε σε παγκόσμιο επίπεδο. Ο Καραθεοδωρή ήταν γνωστός εκτός Ελλάδας ως Κωνσταντίν Καραθεοδωρή και συχνά αναφέρεται και ως Καραθεοδωρής, αν και πολλοί λένε πως το σίγμα το τελικό περιτεύει στο όνομά του, διότι δεν υπήρχε στην οικογένεια το σίγμα. Τώρα, το επιστημονικό του έργο παιδιά επεκτείνεται σε πολλούς τομείς, ιδίως μαθηματικά, φυσική και αρχαιολογία. Είχε σημαντικότατη συνεισφορά ιδιαίτερα στους τομείς της πραγματικής ανάλυσης, συναρτησιακής ανάλυσης και θεωρίας μέτρου και ολοκλήρωσης. Παιδιά, αυτά είναι πράγματα τα οποία με συγχωρείτε αλλά δεν τα ξέρω. Σας το λέω από τώρα ήδη και το παραδέχομαι ότι είμαι εντελώς άσχετος τόσο με τα μαθηματικά όσο και με τη φυσική. Δεν είναι το ατού μου. Το ατού μου, όπως ξέρετε, είναι η ιστορία και η αρχαιολογία. Εκεί έχω ρίξει εγώ όλο μου το βάρος, ιδίως της ελληνοκεντρικής έρευνας. Εδώ λοιπόν τώρα πηγαίνω σε αβαθή νερά, πηγαίνω σε νερά τα οποία δεν τα ξέρω. Εντάξει, είναι κάτι δηλαδή που δεν έχω ασχοληθεί. Λοιπόν, αλλά θα προσπαθήσω και φυσικά και με τη δική σας βοήθεια να τα πω όσο πιο απλά γίνεται. Λοιπόν, γνωρίζουμε επίσης παιδιά ότι τα περισσότερα έργα του, ο Καραθεοδωρή, τα έγραψε στα γερμανικά, και το πόσες γλώσσες μιλούσε και το πόσο καλά τις μιλούσε θα το δούμε σε λίγο. Την καλησπέρα μας και στην κυρία Ελένη Κατσούλη. Λοιπόν, η παιδική του ηλικία παιδιά. Ο πατέρας του ονομάζονταν Στέφανος Καραθεοδωρή, ήταν νομικός από την Κωνσταντινούπολη με καταγωγή από το Μποσνοχώρι ή Βίσσα.
Σήμερα ονομάζεται Νέα Βύσσα και βρίσκεται στον Εύρο στην Δυτική Θράκη, πολύ κοντά στο σημερινό Εντυρνέ, το οποίο είναι η Αδριανούπολη. Εργάστηκε ως διπλωμάτης για την Οθωμανική Αυτοκρατορία, αρχικά ως γραμματέας και κατόπιν ως πρέσβης του Σουλτάνου στις Βρυξέλλες, την Αγία Πετρούπολη, παιδιά, και το Βερολίνο. Άρα λοιπόν βλέπετε ότι πολλά χρόνια μετά την απελευθέρωση της Ελλάδας από τους Οθωμανούς, η οικογένεια Καραθεδωρή δούλευε στην ουσία για την αυλή του Σουλτάνου. Είναι απίστευτο. Και όχι μόνο αυτό, οι άνθρωποι ήταν κοσμογυρισμένοι, ήταν κοσμοπολίτες, όπως ακριβώς ήταν κοσμοπολιτική εκείνη την εποχή και η πρωτεύουσα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, φαντάζομαι εγώ, η λεγόμενη Κωνσταντινούπολη. Εντάξει, ήταν δηλαδή ένα άντρο τότε μόρφωσης, επικοινωνίας των λαών, εμπορίου, γεγονός το οποίο βοήθησε τους Καραθεοδωροί σε πολύ μεγάλο βαθμό να ανέλθουν, έτσι, στα πολύ ψηλά στρώματα της κοινωνίας. Και είναι εντυπωσιακό ότι επί Οθωμανικής Αυτοκρατορίας επετράπη κάτι τέτοιο σε Έλληνες. Θα δούμε όμως μετά από λίγο πώς ακριβώς το κατάφεραν αυτό, πόσο έντεχνα και πόσο κομψά συμπεριφέρονταν οι Καραθεδωροί και στην ουσία είχαν καταφέρει να του πάρουν τόσο το Σουλτάνο όσο και τους υπόλοιπους Τούρκους με τον δικό τους τρόπο. Όχι Τούρκους, Οθωμανούς, με συγχωρείτε, εκείνη την εποχή. Η μητέρα του, παιδιά, ονομάζονταν Δέσποινα και ήταν το γένος Πετροκοκκίνου και καταγόταν από τη Χίο. Και όπως θα δούμε και λίγο πιο μετά, νομίζω πως στη Χίο ήταν που ο Καραθεδωρή περνούσε πολύ χρόνο με τα ξαδέλφια του το καλοκαίρι. Τώρα, παιδιά, ποιο ήταν το δυσάρεστο στην ζωή του? Το δυσάρεστο ήταν πως η μητέρα του πέθανε όταν ο Κωνσταντίνος ήταν μόλις 6 ετών. Και αν σας θυμίζει κάτι αυτή η ιστορία, φαντάζομαι ξέρετε που το πάω. Αναφέρομαι φυσικά στον Νίκολα Τέσλα. Τι κοινό έχει ο Νίκολα Τέσλα, παιδιά, με τον Κωνσταντίνο Καραθεδωρή, πέραν του γεγονότος ότι και οι δύο ήταν πραγματικά πανέξυπνοι? Πρώτον και κυριότερο, ότι και οι δύο, εκτός του ήταν πανέξυπνοι, είχαν χάσει σε πολύ μικρή ηλικία ένα πολύ σημαντικό πρόσωπο. Ο Τέσλα είχε χάσει την αδελφή του και ο Καραθεδωρή είχε χάσει τη μάνα του 6 χρονών. Αυτό αποτέλεσε και για τους δύο φυσικά έναυσμα να ασχοληθούν με τα μαθηματικά αλλά και με τις επιστήμες, όμως ο Τέσλα σε εντελώς διαφορετικό και προσωπικό επίπεδο. Θα πείτε γιατί? Διότι ο Τέσλα είχε έναν πραγματικά εξωφρενικό σκοπό, παιδιά. Ξεκίνησε τις έρευνές του με σκοπό να επαναφέρει στη ζωή, αν όχι να επαναφέρει στη ζωή, να έρθει σε επικοινωνία με την νεκρή αδερφή του. Ο λόγος που είχε ασχοληθεί τόσο πολύ με τον ηλεκτρισμό, έτσι, και αργότερα δηλαδή με όλους τους κλάδους της επιστήμης, ήταν προκειμένου να δημιουργήσει μια συσκευή με την οποία θα μπορούσε να έρθει σε επαφή με την αδερφή του. Και αυτό το όραμα ήταν που έδωσε στην ανθρωπότητα αυτήν την εμφάνιση που έχει σήμερα τόσα χρόνια μετά. Δηλαδή θα μπορούσαμε να πούμε ότι Τέσλα, Καραθεδωρή, Πλάτωνας και Αριστοτέλης, μόνο αυτή η τετράδα, αν κάποιος δηλαδή διαβάσει το τι είχαν κάνει, το τι έχουν εφεύρει και για το τι έχουν μιλήσει και πώς έχουν αναλύσει την ανθρωπότητα και τι επιστήμες έχουν δημιουργήσει, φτάνει, πιστεύω, για να εξοπλιστεί ένα κράτος με το 80% του όγκου που χρειάζεται σε μόρφωση. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι και ο Καραθεδωρή και ο Τέσλα είχαν χάσει από πολύ μικρή ηλικία ένα πολύ κοντινό τους πρόσωπο και τους επηρέασε εντελώς διαφορετικά στην μετέπειτα πορεία τους. Λοιπόν, ο Καραθεδωρή, παιδιά, μεγάλωσε σε ένα ευρωπαϊκό επιστημονικό και αριστοκρατικό περιβάλλον, διότι όπως είπαμε οι Καραθεδωροί και όπως θα δούμε σε επόμενο βίντεο, ο Αλέξανδρος Καραθεδωρή ήταν επίσης υψηλά στάμενος, όπως και όλοι οι υπόλοιποι οι Καραθεδωροί. Λοιπόν, τα παιδικά του χρόνια, παιδιά, τα πέρασε στις Βρυξέλλες, εντάξει, στο Βέλγιο, όπου ο πατέρας του ήταν πρέσβης της Υψηλής Πύλης από το 1875. Δεν ξέρω αν το διανοείστε αυτό το πράγμα. Η Υψηλή Πύλη είχε στο Βέλγιο
πρέσβη ο οποίος ήταν Έλληνας. Για όσους δηλαδή πιστεύουν ότι η Οθωμανική Αυτοκρατορία δεν είχε επιρροές από τους Έλληνες ή δεν ήταν αμιγώς ελληνική ή δεν είχε επηρεαστεί από τους Έλληνες, πιστεύω πως είναι γελασμένοι. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία είχε επηρεαστεί σε τεράστιο βαθμό από τους Έλληνες, σε τεράστιο βαθμό, και θα δούμε σε λίγο για ποιο λόγο οι Καραθεδωροί και με ποιον τρόπο το είχαν καταφέρει αυτό. Λοιπόν, έτσι λοιπόν το 1875 ήταν πρέσβης της Υψηλής Πύλης ο πατέρας του στις Βρυξέλλες, με αποτέλεσμα να έχει ως μητρική γλώσσα τα ελληνικά και τα φλαμανδικά ο Καραθεδωρή. Και πριν ακόμα μπει στην εφηβεία μιλούσε τουρκικά και γερμανικά. Φυσικά τουρκικά, επειδή ο πατέρας του είδαμε πως ήταν πρέσβης της Υψηλής Πύλης στο Βέλγιο, άρα φαντάζομαι τα έμαθε και πολύ πιο εύκολα. Από το 1883 μέχρι και το 1885 φοίτησε σε σχολεία της Ριβιέρα και του Σαν Ρέμο. Ένα χρόνο φοίτησε σε γυμνάσιο των Βρυξελών, όπου στο μάθημα της γεωμετρίας αισθάνθηκε την αγάπη και την κλίση που είχε για τα μαθηματικά. Το 1886 γράφτηκε στο γυμνάσιο Ατενέρο Αγιάλ των Βρυξελών, από όπου αποφοίτησε το 1891. Στο Βέλγιο τότε γινόταν διαγωνισμός μαθηματικών, στον οποίο κλήθηκε η τάξη του να διαγωνιστεί για 2 χρονιές κατά σειρά, και ο Καραθεδωρή, παιδιά, πήρε την πρώτη θέση και τις 2 χρονιές, και αν πιστεύετε πως αυτό είναι κάτι εύκολο, θα σας απογοητεύσω, διότι δεν το είχε καταφέρει ποτέ κανένας πριν από τον Καραθεδωρή. Εντάξει, οπότε μιλάμε για ένα τρομερό επίτευγμα. Λοιπόν, τώρα να πούμε λίγο σχετικά με τα νεανικά του χρόνια. Από το 1891 μέχρι και το 1895 σπούδασε πολιτικός μηχανικός σε σχολή του Βελγίου, και με την αποφοίτησή του το 1895 αποδέχτηκε την πρόσκληση του θείου του Αλέξανδρου Στεφάνου Καραθεδωρή, ο οποίος ήταν γενικός διοικητής της Κρήτης, και τον επισκέφτηκε στα Χανιά. Κάτι μας λέει η Ειρήνη, γιατί δεν βάζουμε το τελικό σίγμα στο επίθετό του. Δεν ξέρω γιατί, η Ελένη. Νομίζω πως σύμφωνα τουλάχιστον με τους ιστορικούς λένε πως το σίγμα περιτεύει. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, αλλά όπου και να έχω διαβάσει, όπου και να έχω κοιτάξει, το σίγμα γράφουν ότι περιτεύει και ότι δεν το χρησιμοποιούσαν παραδοσιακά. Δεν ξέρω φυσικά για ποιο λόγο. Λοιπόν, καλά έκανες και το ρώτησες. Λοιπόν, να συνεχίσω. Λοιπόν, είμαστε λοιπόν στο σημείο όπου επισκέφτηκε, παιδιά, τα Χανιά. Εκεί λοιπόν το 1895 γνωρίστηκε με τον Ελευθέριο Βενιζέλο. Στη συνέχεια πήγε στη Λέσβο, όπου μετήχε στην κατασκευή έργων οδοποιίας, ενώ το 1898 πήγε στην Αίγυπτο για να εργαστεί ως μηχανικός στην βρετανική εταιρεία που κατασκεύαζε το φράγμα του Ασουάν τότε. Στην Αίγυπτο συνέχισε να μελετά μαθηματικά συγγράμματα, ενώ έκανε και μετρήσεις στην κεντρική είσοδο της πυραμίδας του Χέοπα, τις οποίες και δημοσίευσε. Προσέξτε, παιδιά, αυτό είναι κάτι που με ενδιαφέρει εμένα πάρα πολύ, διότι έχω ασχοληθεί απίστευτα πολύ εντατικά με την πυραμίδα του Χέοπα, και σε επόμενα βίντεο θα μιλήσουμε για πάρα πολλή ώρα για τις πυραμίδες. Έχω πάρα πολλά να σας πω. Λοιπόν, όπου εγώ, παιδιά, προσωπικά δεν έχω διαβάσει πουθενά ποτέ μου στη ζωή μου ότι έκανε ο Καραθεδωρή ένα μαθηματικό σύγγραμμα όπου αναφερόταν στην πυραμίδα του Χέοπα. Το διάβασα πρώτη φορά στην Wikipedia στα 36 μου. Εν πάση περιπτώσει, είναι κρίμα δηλαδή που έχει μείνει τόσο στο κενό αυτός ο άνθρωπος, τουλάχιστον από το νεότερο ελληνικό κράτος. Στην Αίγυπτο λοιπόν ο Καραθεδωρή κατάλαβε πόσο μεγάλη γοητεία και επιρροή ασκούσαν πάνω του τα μαθηματικά, και συνειδητοποίησε πως η δουλειά του μηχανικού δεν ήταν εκείνη που αναζητούσε το ανήσυχο πνεύμα του. Και θα δούμε μετά τι είχε πει και ο ίδιος για αυτό το πράγμα. Το 1900, όπως βλέπετε, το παίρνουμε με τη σειρά, εντάξει, βάσει της Wikipedia, και μετά βάσει των υπόλοιπων σελίδων, από όπου θα κάνουμε σταχυολόγηση, διότι δεν θέλω να παραβιάσω και τα πνευματικά δικαιώματα τους. Θα κάνουμε μόνο σταχυολόγηση και ορθή χρήση, εντάξει, και φυσικά θα σας πω και ποιες είναι οι σελίδες για να μπείτε να διαβάσετε ολόκληρα τα άρθρα τους. Λοιπόν,
το 1900, παιδιά, ήταν 27 χρονών ο Καραθεοδωρή και προς μεγάλη έκπληξη των δικών του αποφάσισε να εγκαταλείψει το επάγγελμα του μηχανικού. Φανταστείτε εκείνη το καιρό, δηλαδή, αυτοί θα είχαν σίγουρα χαζέψει, θα λέγανε τι κάνει τώρα αυτός. Λοιπόν, και έτσι αποφάσισε να πάει στην Γερμανία για να σπουδάσει μαθηματικά. Και για 2 χρόνια παρακολουθούσε μαθήματα μαθηματικών στο Πανεπιστήμιο του Βερολίνου. Λοιπόν, πιο κάτω μας γράφει κάποια επιστημονικά βήματα τα οποία έκανε, τα οποία αυτή τη στιγμή θα τα παραλείψουμε. Λοιπόν, και πάμε να δούμε σχετικά με την επιστημονική του αναγνώριση εκείνη την εποχή που μας ενδιαφέρει ιδιαίτερα, γιατί θα δούμε και σε λίγο ποια ήταν ακριβώς η σχέση που είχε με τον Άλμπερτ Άινσταϊν. Από το 1909 μέχρι και το 20, παιδιά, δηλαδή 11 συναπτά έτη, δίδαξε, εντάξει, όχι διδάχτηκε, δίδαξε μαθηματικά σε διάφορα γερμανικά ακαδημαϊκά ιδρύματα, όπως στο Ανόβερο, το Μπρέσλαου. Το Μπρέσλαου, παιδιά, είναι το σημερινό Βρότσλαφ, το οποίο βρίσκεται στην Πολωνία, το Γκέτινγκεν και το Βερολίνο. Η φήμη του ως μαθηματικού τον έφερε σε φιλική καθώς και επαγγελματική επαφή με άλλους μεγάλους ομολόγους της εποχής του, όπως ήταν ο Μαξ Πλάνκ, ο γνωστός, παιδιά, επιστήμονας της κβαντικής θεωρίας, ο Άλμπερτ Άινσταϊν, ο Σβάρτς, ο Φρομπένιους, ο Σμιτ και ο Ντάβιτ Χίλμπερτ, καθώς και ο Κλάιν και πολλοί άλλοι όμως, πάρα πολλοί άλλοι. Ιδιαίτερη, παιδιά, ήταν η σχέση του, εδώ είναι το κομβικό σημείο, ακόμα και το σημερινό του βίντεο, λοιπόν, που συνέδεε τον Καραθεοδωρή με τον Άλμπερτ Άινσταϊν. Οι δύο άνδρες, παιδιά, γνωρίστηκαν το 1915 και θα ήθελα να προσέξετε τις ημερομηνίες που θα αναφερθούν, διότι έχουν πάρα πολύ μεγάλη σημασία οι ημερομηνίες αναφορικά με το ποιος πρωτοδιατύπωσε την θεωρία της σχετικότητας, με ποιον τρόπο, τι είπε ο ένας, τι είπε ο άλλος και ποιος τελικά ήταν αυτός ο οποίος την διατύπωσε. Που στα δικά μου τα μάτια νομίζω πως ο νικητής είναι ο Άλμπερτ Άινσταϊν, διότι σύμφωνα με τις επιστολές που θα δούμε και πιο μετά, πιο αναλυτικά δηλαδή, αυτός ο οποίος διατύπωσε πρώτος τη θεωρία, υποτίθεται, είναι ο Άλμπερτ Άινσταϊν. Αλλά επειδή έχω και κάποιες ψιλοαντηρήσεις, θα το δούμε αργότερα. Λοιπόν, το 1911, μετά από πρόσκληση του Ελευθέριου Βενιζέλου, ο Καραθεοδωρή, παιδιά, συμμετείχε στην Επιτροπή Επιλογής Καθηγητών για το Πανεπιστήμιο Αθηνών το 11. Το 13 έγινε καθηγητής της Α έδρας της Μαθηματικής Επιστήμης του Πανεπιστημίου του Γκέτινγκεν, θέση στην οποία παρέμεινε μέχρι και το 1918, δηλαδή 5 με 6 χρόνια. Μιλάμε για πάρα πολλά χρόνια, παιδιά. Τρομερή αναγνώριση. Τρομερή. Το 1920, πάλι με πρόσκληση του Βενιζέλου, ανέλαβε να οργανώσει το Ιωνικό Πανεπιστήμιο στη Σμύρνη, το οποίο, παιδιά, θα σας πω πως δεν ολοκληρώθηκε ποτέ, διότι όπως ξέρετε λίγο καιρό μετά ακολούθησε η Μικρασιατική καταστροφή και θα σας πω ότι είχε προσπαθήσει να μεταφέρει πάρα πολλούς τόμους και πάρα πολλά συγγράμματα από την Γερμανία στην Τουρκία, να το πω, στη Σμύρνη, εντάξει, στη Σμύρνη, και δυστυχώς πάρα πολλά χαθήκαν. Προσπάθησε να διασώσει έναν πολύ μεγάλο όγκο, αλλά φανταστείτε τι όραμα είχε και πως αυτό το όραμα που είχε αυτός ο άνθρωπος χάθηκε εξαιτίας του μίσους και του μένους που είχε δημιουργήσει ο Κεμάλ στους Οθωμανούς τότε, φυσικά δημιουργώντας την Τουρκία και καταραίοντας στην ουσία μόνος του την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Λοιπόν, αυτό έγινε περίπου το 22, διότι στη Σμύρνη ο Καραθεοδωρή έμεινε μέχρι την κατάρρευση, όπως είπαμε, του Μικρασιατικού μετώπου τον Αύγουστο του 22. Όταν οι Τούρκοι εισέβαλαν στην πόλη, τότε ήταν 49 χρονών ο Καραθεοδωρή και κατόρθωσε, παιδιά, όπως είπα και πριν, να διασώσει τη βιβλιοθήκη και πολλά από τα εργαστηριακά όργανα του Ιωνικού Πανεπιστημίου και να τα μεταφέρει στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Αν θυμάμαι καλά, είχε ονομάσει το εν λόγω πανεπιστήμιο Φως εξ Ανατολών. Αν δεν θυμάμαι καλά, κάποιος να με διορθώσει. Η δωρεά Καραθεοδωρή, παιδιά, βρίσκεται μέχρι τις μέρες μας, αναφέρει η Wikipedia, στο Μουσείο Φυσικών Επιστημών του Πανεπιστημίου Αθηνών. Το 22 διορίστηκε καθηγητής στο Πανεπιστήμιο Αθηνών και το 23 διορίστηκε καθηγητής στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Και θα σας πω σε λίγο για ποιο λόγο τα λέω αυτά. Θα αναφερθώ σχετικά με την παρουσία του στην Ελλάδα, διότι παιδιά, έχει
πάρα πολύ μεγάλη σημασία να αναδείξουμε κάτι που υπέστη ο ίδιος στην Ελλάδα, το οποίο μόνο στην Ελλάδα μπορείς να το πάθεις. Λοιπόν, αλλά συνεχίζω. Απογοητευμένος από τη μίζερη κατάσταση των ελληνικών πανεπιστημίων, εγκαταλείπει την Ελλάδα το 1924, αναλαμβάνει θέση στο Μόναχο, στο πανεπιστήμιο, που εκείνον τον καιρό, παιδιά, προσέξτε με, ήταν το δεύτερο μεγαλύτερο πανεπιστήμιο της Γερμανίας και δίδασκαν σε αυτό κορυφαία ονόματα. Το Νοέμβριο του 1926 έγινε μέλος στην Νοεδρηθήσα Ακαδημία Αθηνών για την τάξη των θετικών επιστημών. Όπως λοιπόν, παιδιά, καταλαβαίνετε, ο Καραθεδωρή πήγαινε ορχότανε. Απίστευτο, έτσι, δηλαδή δεν ήταν ένα κακομαθημένο παλιόπαιδο το οποίο είχε καλομάθει στη Γερμανία, στον πλούτο, στο Βέλγιο, στην Κωνσταντινούπολη και είχε αρνηθεί την Ελλάδα. Και αυτά, παιδιά, θα τα δούμε και στα υπόλοιπα τα άρθρα που θα σας πω σε λίγο. Όχι. Ο Καραθεδωρή είχε συνεχώς το νου του στην Ελλάδα. Όπως και με τη Σμύρνη που είδαμε, που πήγε να κάνει το πανεπιστήμιο, φως εξ Ανατολών, αν και θα λέγαμε φως εξ Ελλάδος. Λοιπόν, για ποιο λόγο το ονόμασε φως εξ Ανατολών, πιστεύετε εσείς? Είμαι σίγουρος ότι επειδή είχε τρομερά διπλωματικό πνεύμα, ήθελε να το ονομάσει έτσι για να μην δώσει στόχο δηλαδή ξεκάθαρα, έτσι, στους Οθωμανούς και στους Τούρκους. Παρόλα αυτά όμως έγινε ό,τι έγινε, αλλά έχει ιδιαίτερη σημασία πως το ονόμασε φως εξ Ανατολών. Είμαι σίγουρος φυσικά πως δεν αναφερόταν στο φως των Οθωμανών, αλλά αναφερόταν στο φως των εξ Ανατολών Ελλήνων. Γιατί να μην ξεχνάμε ότι οι Έλληνες ζούσαν στην Ανατολία από το 8.000 π.Χ. Τουλάχιστον από όσο ξέρουμε, στο Τσατάλ Χουγιούκ που κατοικήθηκε το 8.000 π.Χ. υπάρχει τεράστια σύνδεση με τη μινωική μετέπειτα Κρήτη. Εντάξει, το 8.000 π.Χ. είναι απίστευτο. Τόσες χιλιάδες χρόνια μετά ήρθαν οι Μινωίτες, εντάξει, και μετά φυσικά είχαμε την καταστροφή της Θήρας και ούτω καθεξής. Αλλά είναι ιδιαίτερα εντυπωσιακό ότι αυτός ο άνθρωπος είχε τέτοια επιμονή με την Ελλάδα και συνεχώς επέστρεφε, παρόλο που η κατάσταση εδώ ήταν πέρα για πέρα μίζερη. Λοιπόν, πού είχαμε μείνει? Το Νοέμβριο του 26 λοιπόν έγινε μέλος στην Ακαδημία Αθηνών. Το 28 ανταποκρινόμενος σε πρόσκληση, παιδιά, που πήγε στο Πανεπιστήμιο Χάρβαρτ και την Αμερικανική Μαθηματική Εταιρεία. Επισκέφτηκε τις ΗΠΑ μαζί με τη γυναίκα του για έναν σχεδόν χρόνο. Έδινε διαλέξεις σε διάφορα αμερικανικά πανεπιστήμια, μεταξύ των οποίων φυσικά Χάρβαρτ, Πρίνστον, Πενσιλβάνια, Τέξας και Όστιν. Δηλαδή μιλάμε για τα πιο ηχηρά πανεπιστήμια της Αμερικής. Το μόνο όνομα δηλαδή που δεν βλέπω τώρα εδώ πέρα είναι το Yale. Το 30, πάλι μετά από πρόσκληση του Βενιζέλου, ανέλαβε καθήκοντα κυβερνητικού επιτρόπου στο Πανεπιστήμιο Αθηνών και το Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης για να βοηθήσει στην αναδιοργάνωση του πρώτου, των Αθηνών δηλαδή, και στην οργάνωση του δεύτερου Πανεπιστήμιου Θεσσαλονίκης. Λοιπόν, τα τελευταία χρόνια, το 32 επέστρεψε στο Μόναχο και παρέμεινε σε αυτή την πόλη, παιδιά, πανέμορφη πόλη, τη θεωρώ ίσως το στολίδι της Γερμανίας μαζί με τη Φραγκφούρτη και φυσικά και το Βερολίνο. Ακόμα και μέσα στα δύσκολα χρόνια, παιδιά, του Β' Παγκοσμίου Πολέμου. Και λέει τώρα εδώ πέρα η Wikipedia, και το αρνούμε αυτό, αμφιλεγόμενος είναι ο ρόλος του στη διάρκεια του Γάμα Ράιχ και η στάση του απέναντι στο ναζιστικό καθεστώς. Ενώ άλλοι επιστήμονες στάθηκαν κριτικά απέναντι στον Χίτλερ. Αυτό κρατήστε το, διότι το αρνούμε βάσει ενός άλλου άρθρου που θα δούμε σε λίγο, διότι δεν είναι τα πράγματα έτσι ακριβώς, καλή μου Wikipedia. Ο άνθρωπος που έγραψε το εν λόγω λίμα ενδεχομένως να του ξέφυγε, για να μην λέμε συνέχεια ότι όλοι είναι κακοί, αλλά ενδεχομένως να του ξέφυγε. Επιτρέψτε μου να διαφωνήσω και θα δούμε μετά τι ακριβώς έκανε στη διάρκεια του Β' Παγκοσμίου Πολέμου. Λοιπόν, να δω λίγο τι γράφει τώρα εδώ η Ελένη και ο Μαργαρίτης. Ακριβώς, Ελλάς, χώρα του φωτός. Κάνω δηλαδή ένα διάλειμμα λίγο να βλέπω, παιδιά, τι λέτε κι εσείς. Μπας και δεν με έχετε χάσει ή μπας και έχω αποσυνδεθεί, έτσι. Οι Τούρκοι πάντα εμπρός, λέει η Ελένη, έτσι, πάντα εμπρός μας, αναχαιτίζουν, μα δεν μασάμε.
Ναι, Ελένη, δεν μασάμε, αλλά έχουν δημιουργήσει πολλά προβλήματα στην περιοχή η πολιτική τους. Και θα σου πω σε λίγο, γιατί θα αναφερθώ και στο δικό μου ταξίδι στην Κωνσταντινούπολη, καθώς επίσης και ενός φίλου μου πρόσφατα στην Αδριανούπολη, και θα δεις ότι οι Τούρκοι, όπως μου είπε και ένας φίλος μου, θέλουν τόσο λίγο. Τόσο μου λέει θέλουν. Τόσο για να έρθουν εδώ μεριά. Τόσο λίγο μου λέει. Είναι λάθος η αντίληψη που έχουμε για τους Τούρκους, τους σημερινούς, ότι μισούν τους Έλληνες και την Ελλάδα. Λάθος. Οι 8 με 9 στους 10 λατρεύουν και αγαπάνε την Ελλάδα. Κάποιοι είναι εντελώς ουδέτεροι, δεν έχουν ιδέα. Και ένα 5 με 10% είναι παιδιά που είναι φανατικοί, γκριζιλίκοι και μας μισούν και δεν θα, πώς να σου το πω, θέλουν να μας φάνε. Αυτά όμως θα τα πούμε και σε επόμενα επεισόδια, διότι έχει πολύ μεγάλη σημασία να δείξουμε τι ακριβώς συμβαίνει τώρα στην Τουρκία. Λοιπόν, μείναμε λοιπόν παιδιά εκεί που έλεγε για τον ρόλο του Καραθεδωρή σχετικά με το Γάμα Ράιχ. Διετέλεσε, λέει, επίτροπος της Εκκλησίας του Σωτήρος στο Μόναχο, διορισμένος από το ναζιστικό καθεστώς. Το 1945 διάφορα αμερικανικά πανεπιστήμια τον προσκάλεσαν για να εγκατασταθεί και να διδάξει στην Αμερική, αλλά προτίμησε να μείνει στη Γερμανία αφού ήταν ηλικιωμένος και είχε ήδη χάσει τη σύντροφό του. Τον Δεκέμβριο του 1949 έδωσε, παιδιά, την τελευταία του διάλεξη στο Μόναχο και πέθανε 2 μήνες αργότερα. Να πούμε, παιδιά, επίσης ότι εδώ έχουμε και κάτι το οποίο πραγματικά με παραξενεύει πάρα πολύ, διότι η σωρός του θα το καταλάβαινα αν είχε ενταφιαστεί στην Κωνσταντινούπολη, στις Βρυξέλλες όπου γεννήθηκε, στην Ελλάδα, στην Κρήτη, στα Χανιά π.χ. Όχι, καμία σχέση. Η σωρός του ενταφιάστηκε στο κημητήριο Waldfriedhof του Μονάχου. Εντάξει, δεν είναι εδώ πέρα για λαϊκό προσκύνημα. Τώρα, πάμε να δούμε, παιδιά, αναφορικά με το επιστημονικό του έργο, το οποίο έχει και ιδιαίτερη σημασία. Άρχισε να συγγράφει επιστημονικές μελέτες ήδη από τον καιρό, παιδιά, που ήταν μηχανικός στην Αίγυπτο. Οι έρευνες του, τις οποίες δημοσίευσε κυρίως στα γερμανικά, συνθέτουν ένα τεράστιο και πολύπλευρο έργο, το οποίο τον κατατάσσει μεταξύ των μεγαλύτερων μαθηματικών. Εντάξει, καταλαβαίνετε, δηλαδή δεν μιλάμε, θα το δείτε και αργότερα αυτό από κάποιους Αμερικανούς που θα αναφέρω, τον θεωρούν, παιδιά, κορυφαίο. Δεν τον θεωρούν απλά έναν μαθηματικό. Δεν τον θεωρούν απλά ακόμα έναν που πέρασε και είχε γνώσεις. Τον θεωρούν από τους κορυφαίους. Και θα δείτε σε λίγο πόσο μεγάλη αγάπη του είχαν οι Γερμανοί. Ασχολήθηκε λοιπόν με τον λογισμό των μεταβολών, δεν ξέρω τι είναι, και η διδακτορική διατριβή του στο Göttingen το 1904 φέρει τον τίτλο «Περί των ασυνεχών λύσεων στον λογισμό των μεταβολών», που, όπως θα δούμε και μετά, ένας από τους καθηγητές του είχε πει, νομίζω ο Χίλμπερτ, αν θυμάμαι καλά, πως ήταν ό,τι καλύτερο είχε δει ποτέ στη ζωή του από άποψη διδακτορικής διατριβής. Φοβερός. Λοιπόν, στη συνέχεια, παιδιά, καταπιάστηκε με όλους σχεδόν τους κλάδους των μαθηματικών. Θεωρία πραγματικών συναρτήσεων, θεωρία μηγαδικών, δεν ξέρω, παιδιά, δεν ξέρω τι διαβάζω, έτσι, ό,τι ξέρετε κι εσείς. Θεωρία μηγαδικών συναρτήσεων, διαφορικές εξισώσεις, θεωρία συνόλων και διαφορική γεωμετρία, καθώς και σύμμορφες απεικονίσεις. Φανταστείτε τι θα είχε καταφέρει αυτός ο άνθρωπος, π.χ. αν είχε ασχοληθεί και με τη μηχανική σοβαρά. Έτσι. Πόσο πολύ δηλαδή θα είχε αλλάξει κάποια πράγματα. Η Ελένη λέει, γιατί το ελληνικό στοιχείο πολύ μεγάλο εκεί, λιγότερο φανερό, περισσότερο κρυφό. Μα ξέρουν. Ναι, το ξέρουν οι Τούρκοι, Ελένη. Το ξέρουν. Δεν είναι μόνο, αποκλείεται να είναι μόνο 2.500. Γιατί, παιδιά, το είχα πει αυτό και σε προηγούμενο βίντεο. Κάνουν τώρα πλέον, ξέρεις, DNA test. Παντού πλέον όλος ο κόσμος μπορεί να κάνει DNA test πανεύκολα. Εντάξει. Λοιπόν, το στέλνεις και μετά από 1-2 μήνες έχεις πάρει απάντηση. 50%. Ο Τούρκος τώρα, ξέρεις, το ανοίγει και λέει what? Έλληνας. 55%, 58%, 48% και μένουν έτσι. Δηλαδή, μιλάμε για άτομα που δεν φαντάζεστε καν. Έτσι, και είναι Έλληνες. Έχουν κατά το. Δηλαδή, όχι απλά μόνο. Πιο πλήστον, το ίμιση δηλαδή είναι Έλληνες. Που αυτοί πιστεύουν ότι είναι Τούρκοι. Κι όμως, πηγαίνοντας πίσω, παππούδες,
προπαππούδες, προγιαγιάδες, ακόμα και προπρο, έτσι, έχουν ελληνικό γονίδιο. Και επειδή το ελληνικό γονίδιο, παιδιά, ήταν στην Ανατολία χιλιάδες χρόνια, δεν φεύγει επειδή το αποφάσισε έτσι εύκολα ο Κεμάλ, δεν φεύγει επειδή τους εξισλάμισε. Το αίμα είναι αίμα. Καλώς τον κύριο Γρηγόρη. Την καλησπέρα μας. Λοιπόν, και συνεχίζουμε. Άργησες λίγο, Γρηγόρη, εκτός αν παρακολουθείς φυσικά από την αρχή, αλλά θα σε αποζημιώσουμε και με το παραπάνω. Λοιπόν, πάμε τώρα, παιδιά, να μιλήσουμε σχετικά με τις μαθηματικές του αποδείξεις. Αυτές, λέει, χαρακτηρίζονται από κομψότητα και απλότητα, αλλά και αυστηρότητα που δίνει απόλυτη ασφάλεια στα συμπεράσματα που προκύπτουν. Με τη συμβολή του στο λογισμό των μεταβολών, εδώ είναι τώρα το πρώτο κορυφαίο στιγμιότυπο της βραδιάς, βοήθησε στην ανάπτυξη της γενικής θεωρίας της σχετικότητας, προκαλώντας τον θαυμασμό του ίδιου του Αϊνστάιν. Και γι' αυτό θα αναφερθούμε και σε λίγο σχετικά με τις επιστολές, που έχουν πολύ μεγάλη σημασία. Λέει λοιπόν τώρα ο Αϊνστάιν το 16, και θα σας πω γιατί έχει πολύ μεγάλη σημασία, γιατί καθυστέρησε να απαντήσει ο Καραθοδωρή. Αν θέλετε, του λέει ο Αϊνστάιν, να μπείτε στον κόπο να μου εξηγήσετε ακόμα και τους κανονικούς μετασχηματισμούς, θα βρείτε έναν ευγνώμονα και ευσυνείδητο ακροατή. Αν όμως λύσετε και το πρόβλημα των κλειστών γραμμών του χρόνου, δεν καταλαβαίνω τι διαβάζω, θα σταθώ μπροστά σας με σταυρωμένα χέρια. Πίσω από αυτό υπάρχει κρυμμένο κάτι που είναι αντάξιο του ιδρώτα των καλύτερων, του λέει ο Αϊνστάιν σε επιστολή του, προσωπική επιστολή, το 1916. Και όπως θα δούμε, είχαν μια τεράστια φιλία. Εμένα και μόνο αυτό μου αρκεί, ότι είχαν μια τεράστια φιλία, τεράστια αγάπη, τεράστια αφοσίωση και τεράστιο σεβασμό ο ένας για τον άλλον. Και μιλάμε ίσως για τους δύο, εντάξει, να μην πούμε δύο, έτσι, να πούμε για τους δύο από τους 10, να πω 20 κορυφαίους επιστήμονες του 20ου αιώνα. Όμως θα σας πω ότι ο Καραθεδωρή άλλα πράγματα ανέλυε και άλλα πράγματα γνώριζε και άλλα πράγματα ο Αϊνστάιν. Δηλαδή μπορούμε να πούμε πως ο Αϊνστάιν ήταν πιο πολύ της φυσικής και ο Καραθεδωρή πιο πολύ των μαθηματικών, από ό,τι καταλαβαίνω. Εντάξει. Γι' αυτό και κάποιοι θεωρούν πως ήταν αδύνατο να τον έχει επηρεάσει στην σχετική θεωρία. Όμως δεν σημαίνει πως δεν τον βοήθησε. Δεν σημαίνει πως δεν συνέβαλε, έστω και με κάποιον τρόπο. Δεν το ξέρω ακριβώς αυτό 1000%. Ούτε ακόμα και αυτοί που έχουν δει τις επιστολές από τα Ιεροσόλυμα, παιδιά, που είναι οι επιστήμονες που ανάλυσαν τις επιστολές που βρέθηκαν. Ούτε ακόμα και αυτοί είναι 100% σίγουροι. Το ότι υπάρχει κάτι, υπάρχει. Απλά δεν ξέρουμε σε τι βαθμό είναι. Γιατί και ο Αϊνστάιν, παιδιά, ήταν τεράστιος. Ο Αϊνστάιν ήταν τεράστιος. Κομμάτι από τον εγκέφαλό του που έχει αναλυθεί, εντάξει, διότι υπάρχει, έχει συντηρηθεί, έδειξε ότι ο εγκέφαλός του, όχι απλά μόνο είχε πολύ IQ, ο Αϊνστάιν, ότι ο εγκέφαλός του είχε εντελώς διαφορετική δομή από τον συνήθι εγκέφαλο. Μιλάμε για κάτι άλλο. Έτσι, ήταν φοβερός. Αν μπορώ καλά να θυμηθώ από ένα επεισόδιο από το Ancient Aliens, όπου το έδειξε ο Τσούκαλος, έλεγε πως ένα συγκεκριμένο σημείο στον εγκέφαλό του ήταν υπερβολικά διωγγωμένο και είναι το σημείο εκείνο το οποίο βοηθάει στην ανάλυση των πληροφοριών. Λοιπόν, τώρα προχωράω. Η συμβολή του, παιδιά, στη θεωρητική φυσική ήταν ουσιαστική. Στη μαθηματική θεμελίωση τομέων της φυσικής, όπως η θερμοδυναμική, η γεωμετρική οπτική, η μηχανική και η σχετικότητα. Άρα λοιπόν βλέπουμε πως όχι, Γιάννη, δεν ήταν μόνο καλός στα μαθηματικά, ήταν και πάρα πολύ καλός και στη φυσική, όπως βλέπουμε, και φυσικά και στη μηχανική, την οποία την είχε ούτως ή άλλως σπουδάσει. Λοιπόν, το 1909 δημοσιεύει, παιδιά, μια εργασία με τίτλο «Έρευνα επί των βάσεων της θερμοδυναμικής» στο περιοδικό Mathematische Annalen. Η εργασία αυτή έγινε ευρέως γνωστή στους κύκλους των φυσικών μόνο το 1921, 12 χρόνια μετά, από ένα σχετικό άρθρο του Max Born στο περιοδικό Physikalische Zeitschrift. Στην εργασία, λέει, το 1909 περιέχεται και η περίφημη αρχή Καραθεδωρή. Παιδιά, με συγχωρείτε, εγώ αυτό το διάβασα και την προηγούμενη εβδομάδα και το μάθα. Δεν είχα ποτέ μου ακούσει κάτι για την αρχή Καραθεδωρή
Και αν υπάρχει κάποιος φυσικός μεταξύ μας, θα μπορούσε να μας εξηγήσει τι ακριβώς σημαίνει, διότι εγώ δεν έχω ιδέα. Την διάβασα την προηγούμενη εβδομάδα, παιδιά, και ήταν σαν να διάβαζα Αριστοτέλη, διότι πραγματικά μου τον θύμισε. Τι κάνει ο Αριστοτέλης? Τον διαβάζεις, λες, οκ, καταλαβαίνω τι λέει, και αμέσως μετά, στην επόμενη γραμμή έχεις χάσει το νόημα. Αριστοτέλης, μιλάμε φοβερός. Τον διαβάζεις και λες, οκ, κατάλαβα, τώρα δεν κατάλαβα. Αρχή Καραθεοδωρή. Σε κάθε κατάσταση θερμοδυναμικής ισορροπίας ενός συστήματος υπάρχουν μερικές απείρως γειτονικές καταστάσεις ισορροπίας, στις οποίες δεν μπορούμε να φτάσουμε με αδιαβατικές μεταβολές. Τα ελληνικά μου μέσα και το IQ μου μέσα που κάθομαι και πενεύομαι. Ελένη, δεν καταλαβαίνω. Μιλάμε για 30 λέξεις το πολύ και δεν μπορώ να καταλάβω τώρα αυτός ο άνθρωπος στην αρχή του Καραθεοδωρή τι ακριβώς περιγράφει. Εντάξει, γιατί μιλάς για εγκεφάλους τώρα και ο δικός μου στη συγκεκριμένη πρόταση έχει καεί. Δεν καταλαβαίνω τι λέει, έτσι. Με απλά αξιώματα και υποθέσεις, παιδιά, ο Καραθεοδωρή κατόρθωσε να φτάσει στον ορισμό θεμελιωδών θερμοδυναμικών μεγεθών, όπως της εντροπίας, χωρίς καμία αναφορά σε θερμοδυναμικούς κύκλους. Υπήρξε μέλος των Ακαδημιών Βερολίνου, Γκέτινγκεν, Μονάχου, Κολονίας, Αθηνών και Ρώμης, και φυσικά μπορεί να μην υπήρξε μέλος των Ακαδημιών στην Αμερική, αλλά σίγουρα τον λατρεύανε και εκεί. Παρακάτω η Wikipedia, παιδιά, αναφέρει διάφορα συνέδρια και τιμές στη μνήμη του. Τα παρακάμπτω και φεύγω, παιδιά, στην επόμενη σελίδα που είναι η μηχανή του χρόνου, την οποία σας προτρέπω οπωσδήποτε να τη διαβάζετε καθημερινά, διότι είναι φοβερή. Οι άνθρωποι που αρθογραφούν στη μηχανή του χρόνου είναι κορυφαίοι. Αναδεικνύουν άγνωστες πτυχές της ελληνικής ιστορίας, καθώς επίσης και της πανάρχιας ελληνικής ιστορίας. Λοιπόν, και θα το βάλω στην περιγραφή από κάτω, εντάξει, για να το διαβάσετε, διότι είναι πολύ σημαντικό. Στα 18 του, παιδιά, μας λέει πως γράφτηκε στο τμήμα μηχανικών της Βελγικής Στρατιωτικής Σχολής και το 1898 υπηρέτησε, όπως είδαμε, στην Αίγυπτο σε αρδευτικά έργα του Νείλου και την πυραμίδα του Χέοπα. 3 χρόνια αργότερα, εντάξει, είχε πάει στην Κρήτη που αναφέραμε, και τώρα εδώ είναι που, αυτό που έχει σημασία είναι τώρα. Μια γνωριμία που θα κρατούσε για πολλά χρόνια με τον Βενιζέλο, καθώς ο Βενιζέλος εκτιμούσε πολύ τις ικανότητες του Καραθεοδωρή, ο οποίος έγραφε και μελετούσε σε 6 γλώσσες. Φοβερός, παιδιά. Φοβερός. Μπορούσε δηλαδή να συνεννοηθεί σε 6 γλώσσες και να καταλάβει και να συνεννοηθεί. Εγώ καταλαβαίνω και μιλάω 5. Και μαθαίνω τώρα φιλανδικά και ιαπωνέζικα, αλλά προσέξτε λίγο κάτι. Εγώ, εντάξει, με την σημερινή τεχνολογία, με τα προγράμματα στο κινητό, με τις ταινίες στην τηλεόραση, με τους υπότιτλους, εντάξει, με Netflix, τότε δεν υπήρχαν αυτά. Που σημαίνει έβαζες κάτω τον κόλο σου, άνοιγες το βιβλίο και διάβαζες. Διάβαζες και ήταν επίσης δύσκολο το να βρεις κάτι για να σε βοηθήσει να τα μάθεις όλα αυτά. Φοβερός για εκείνη την εποχή. Δαιμόνιος, παιδιά. Η οικογένεια αυτή όλη ήταν ένας και ένας. Αυτό να το θυμάστε. Πάμε τώρα να δούμε, παιδιά, αν είχε και πνεύμα χιουμορίστικο. Διότι χαρακτηριστική του πνεύματος του Καραθεοδωρή ήταν, λέει, και η στιχομυθία του με τον ύπατο αρμοστή της Μύρνης, Αριστίδη Στεριάδη, την πρώτη φορά που είχαν συναντηθεί. Του είπε λοιπόν ο Στεριάδης, «Είστε πολύ νέος». Και απαντάει ο Καραθεοδωρή, «Κύριε Αρμοστά, τούτο είναι πράγματι ένα μειονέκτημα. Να είστε όμως βέβαιος πως αυτό θα ελαττούται από ημέρας εις ημέραν». Δεν ξέρω το καταλάβατε. Δηλαδή, του λέει, ρε παιδί μου, ότι είσαι πολύ νέος, έτσι. Και φυσικά του λέει ο Καραθεοδωρή ότι μη στεναχωριέσαι, κάθε μέρα που θα περνάει θα γερνάω, άρα θα μεγαλώνω. Λοιπόν, ήταν λοιπόν πανέξυπνος και είχε και πάρα πολύ χιούμορ. Αυτό το συγκεκριμένο, παιδιά, σας το διάβασα διότι λίγο καιρό μετά, όπως σας ανέφερα πριν, είχε υπάρξει η μικρασιατική καταστροφή, εντάξει, και μόλις 2 ημέρες, αναφέρει το άρθρο,
πριν καταφέρει να φυγαδεύσει την οικογένειά του, έμεινε πίσω για να διασώσει αρχεία και μελέτες. Δηλαδή έμεινε στη Σμύρνη 2 μέρες πριν καταστραφεί. Γιατί? Για να σώσει αρχεία και μελέτες που είχε κουβαλήσει από την Γερμανία. Με τη βοήθεια ενός δημοσιογράφου κατάφερε και έφυγε, παιδιά, με το πλοίο Νάξος. Ωραία. Και πάμε τώρα, παιδιά, να δούμε κάτι σχετικά με τον Καραθεοδωρή και τον Παρθενώνα. Ελένη Κατσούλη και Βαγγέλη Μαργαρίτη, που είστε πολύ δυναμικοί, πολυπράγμων και έξυπνος, λέει η Ελένη. Ακριβώς. Λοιπόν, παιδιά, πάμε να δούμε κάτι το οποίο είναι ιδιαίτερα εντυπωσιακό σχετικά με τον Παρθενώνα. Γι' αυτό λέω ότι αυτός ο άνθρωπος έπρεπε να έχει ασχοληθεί παραπάνω με τη μηχανική, διότι θα μας είχε μεταφέρει πράγματα για τους αρχαίους Έλληνες, και όχι μόνο τους αρχαίους Έλληνες, και τους αρχαίους μηνύες που κατάφεραν και έφτιαξαν διάφορα και σήμερα μόλις που τα μαθαίνουμε. Μισό λίγο. Παρθενώνας. Μία από τις μεγαλύτερες μελέτες, παιδιά, πάρτε το, είναι λουκούμι, του Καραθεοδωρή, που έγραψαν ιστορία. Εσείς είχατε ακούσει ποτέ τίποτα για αυτήν τη μελέτη? Όχι. Είχατε ακούσει τίποτα για την αρχή Καραθεοδωρή? Όχι. Ούτε κι εγώ. Λοιπόν, ήταν για τους κύονες του Παρθενώνα υπό τον τίτλο «Περί των καμπυλών του στυλοβάτου του Παρθενώνα και περί της αποστάσεως των κοιώνων αυτών». Έτσι όπως γράφει, είναι σαν να βλέπω τον αρχαίο ιεροφάντη Πλούταρχο. Περί των καμπυλών του στυλοβάτου του Παρθενώνα και περί της αποστάσεως των κοιώνων αυτών. Φοβερός. Ήταν αυτός, παιδιά, που ανακάλυψε, αυτός. Περνούσαν από μπροστά από τον Παρθενώνα χιλιάδες επισκέπτες, περιηγητές, ιστορικοί, γεωγράφοι. Υποτίθεται μορφωμένοι επιστήμονες όλοι αυτοί, επί πόσα χρόνια, χιλιάδες χρόνια. Και έρχεται ο Καραθεοδωρή και τι βλέπει? Βλέπει πρώτος, λόγω γνώσης, πως οι μπροστινοί κύονες του Παρθενώνα έχουν τόξα από κύκλους με ακτίνα 5 χιλιόμετρων, ενώ οι πίσω κύονες έχουν ακτίνα 10 χιλιόμετρα, με αποτέλεσμα να μοιράζεται καλύτερα το βάρος πάνω στον κάθε κύονα. Τέτοια ήταν η δόξα του Φιδία και οποιονού άλλου αρχιτέκτονα, παιδιά, ο οποίος σκέφτηκε να κάνει αυτήν την παρέμβαση στον Παρθενώνα τον 5ο αιώνα π.Χ. Τον 5ο αιώνα π.Χ., παιδιά. Εντάξει. Οι μπροστινοί κύονες του Παρθενώνα έχουν τόξα από κύκλους με ακτίνα 5 χιλιόμετρα. Πώς το υπολόγισε, πώς το μέτρησε? Εντάξει. Ενώ οι πίσω κύονες έχουν ακτίνα 10 χιλιόμετρα, με αποτέλεσμα να μοιράζεται καλύτερα το βάρος πάνω στον κάθε κύονα. Φανταστείτε λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι εκείνη την εποχή πόσο μπροστά ήταν και σε γνώσεις μαθηματικών και σε γνώσεις μηχανικής, αρχιτεκτονικής, αλλά και σχεδίου, παιδιά. Σχεδίου. Εγώ είμαι παντελώς άσχετος, το παραδέχομαι, δεν έχω ιδέα, αλλά φανταστείτε, μάλλον προσπαθήστε να καταλάβετε πόσο τεράστιος ήταν τελικά ο εγκέφαλος του Καραθεοδωρή, που είχε φτάσει σχεδόν στο ίδιο σημείο με τους αρχαίους Έλληνες, γιατί τους καταλάβαινε. Είναι απίστευτο, τους καταλάβαινε. Δηλαδή αυτά τα οποία είχαν φτιάξει αυτοί οι άνθρωποι, αυτός το βλέπε μπροστά του και ήδη μπορούσε να, μπορούσε να αναλύσει, να καταλάβει, να εννοήσει τι ήθελε, ποιο μήνυμα ήθελε να μεταφέρει ο Φιδίας και όλοι αυτοί οι αρχιτέκτονες. Εντάξει. Και όλα αυτά αόρατα. Αόρατα, δηλαδή δεν φαίνονται. Εντάξει, αυτά πρέπει να τα υπολογίσεις. Δεν μιλάμε δηλαδή στους αρχαίους ναούς. Κύονες είναι, μωρέ. Εντάξει, τελείωσε. Όχι, δεν είναι κύονες. Δεν είναι ένα απλό κτηριάκι το οποίο απλά πήραν μάρμαρο από την Πεντέλη και το σήκωσαν. Για να μην αναφέρουμε πώς μετέφεραν το μάρμαρο από την Πεντέλη οι αρχαίοι. Να χτυπήσουμε λίγο τον εγκέφαλό μας, παιδιά, διότι
είναι κάποια πράγματα που τα κάνανε οι αρχαίοι που είναι τρομερά δύσκολα να επαναληφθούν. Βαγγέλη, τόσο εσύ όσο και πολλοί άλλοι, αναφέρομαι στον Μαργαρίτη, το γράφετε συνέχεια πώς μπορούμε να επαναλάβουμε τους αρχαίους Έλληνες. Νομίζω πως δεν μπορούμε. Η έννοια που είχαν για το καλός, την ομορφιά, το πώς αντιλαμβάνονταν οι αρχαίοι τη γυναίκα παρόλο που ήταν γυναίκα. Γιατί το λέω, δεν το λέω ρατσιστικά. Γιατί έχω δει πολλούς που λένε, παιδιά, για την θέση της γυναίκας στην αρχαία Ελλάδα. Βρε ούφο, πάνε να δεις πώς ήταν η γυναίκα εκείνη την εποχή σε άλλες κοινωνίες. Απανταχού τη γη. Και έλα μετά στην Ελλάδα, ρε. Έλα μετά στην Ελλάδα. Δες όμως πώς ήταν η γυναίκα στην Αφρική, στη Λατινική Αμερική, Νότια Αμερική, βόρειες χώρες, πίκρα, Ρωσία, Ινδία. Δες πώς ήταν εκεί. Έλα στην Ελλάδα. Έλα στην Ελλάδα να δεις εδώ πόση λατρεία και αποθέωση είχε γνωρίσει η αρχαία Ελληνίδα, που το 60% βάσει έρευνας νομίζω του Κυριακόπουλου, το 60% των αγαλμάτων, των βωμών και των ναών που έχουν βρεθεί, εσείς όλοι που λέτε πως οι αρχαίοι Έλληνες ήταν μισογίνηδες, πάρτε το, αλλά δεν ήταν μισογίνηδες. 60% ήταν αφιερωμένο στη γυναίκα. Εντάξει, το 60% ήταν αφιερωμένο, από ό,τι βρέθηκε δηλαδή σπασμένο, επειδή κάποιοι τα κάναν κομμάτια, ήταν αφιερωμένο στη γυναίκα. Άρα λοιπόν οι αρχαίοι, εφόσον είχαν και 6 θέες και 6 θεούς, έβλεπαν σχεδόν ισότιμα την Ελληνίδα. Θα πω σχεδόν, διότι έχουμε και εκεί κάποια δείγματα ότι υπήρχε λίγο έτσι παραγωνισμός, αλλά σε κάθε περίπτωση καμία σχέση με τις άλλες χώρες. Ο Γρηγόρης λέει και οι άντρες στα δέντρα. Παιδιά, αυτό συγγνώμη, το έχω πει χιλιάδες φορές, Γρηγόρη, και κάθε φορά που το λέω πεθαίνω. Κάθε φορά που θέλω να βγάλω ένα βίντεο σχετικά με την αρχαία Ελλάδα, ξέρεις τι λέω? Δηλαδή κάθε φορά. Το 2000 π.Χ. οι αρχαίοι Έλληνες, έτσι, έφτιαχναν π.χ. αυτό και οι άλλοι τρώγαν βελανίδια πάνω στα δέντρα. Όταν το λέω αυτό, τι να σου πω, παίρνω ζωή, ρε παιδί μου. Παίρνω ζωή, γιατί πραγματικά τρώγανε κουκουνάρια και βελανίδια οι άλλοι. Ισότης, λέει η Ελένη. Πολύ σωστά. Και προχωράω, παιδιά, με τον Καραθοδωρή. Λοιπόν, πού είχαμε μείνει? Εδώ είναι, παιδιά, που αναφέρει η μηχανή του χρόνου, το σημείο που σας είχα πει προηγουμένως σχετικά με την Wikipedia. Κρατήστε το. Τι σας είχα πει? Ως καθηγητής στην ναζιστική Γερμανία του Χίτλερ, εδώ είναι που χαίρομαι τώρα, έκανε λευκή απεργία, αλλά κανείς δεν τόλμησε να τον ενοχλήσει ή να τον συλλάβει, καθώς οι Ναζί φοβούνταν τη διεθνή κατακραυγή. Ο Βαγγέλης λέει στην αρχαία Κρήτη η γυναίκα ήταν ίση με τον άνδρα. Ίσως και ανώτερη, αδερφέ. Ίσως και ανώτερη. Και να σου πω και για τους πελασγούς πρέπει να ισχύει αυτό. Αν όχι για τους μηνύες, για τους πελασγούς. Απλά επειδή έχω πάρα πολλά να σας αποκαλύψω, πάρα πολλά σχετικά με τους πελασγούς και τους μηνύες, κρατηθείτε, αφήστε λίγο, χαλαρώστε λιγάκι, φάτε κάνα popcorn και έχουμε πάρα πολλά να αποκαλύψουμε. Είναι τρομερά αυτά που έχουμε να πούμε. Λοιπόν, παιδιά, οι Γερμανοί έκαναν παγκόσμιο πόλεμο. Ακούστε δηλαδή αυτό, και στο προηγούμενο βίντεο που το είχα κάνει, είχα μείνει έκπληκτος. Οι Γερμανοί, οι οποίοι σήκωσαν μια ολόκληρη αρμάδα από πολεμική μηχανή, είχαν ρημάξει τα πάντα. Έτσι. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά πόσες θηριωδίες έκαναν. Τον συγκεκριμένο δεν τόλμησαν να τον ακουμπήσουν. Γιατί? Διότι φοβήθηκαν, λέει, τη διεθνή κατακραυγή. Ποια διεθνή κατακραυγή, βρε κατακαημένοι? Από ποια χώρα, αφού εσείς είχατε ξεκινήσει παγκόσμιο πόλεμο? Καταλάβατε? Αυτοί είχαν ξεκινήσει παγκόσμιο πόλεμο. Εντάξει, είχαν καταλάβει και την Ελλάδα. Είχαν κάνει πόλεμο στη Ρωσία, με την Πολωνία,
με τους Γάλλους και με ένα σωρό άλλες χώρες και τους ένιαξε αν θα υπάρξει διεθνή κατακραυγή λόγω της τεράστιας καταξίωσης που είχε γνωρίσει, παιδιά, παγκοσμίως ο Καραθεοδωρή. Παρόλο λοιπόν που έκανε λευκή απεργία και τους είπε να, ο Καραθεοδωρή, δεν τόλμησαν να τον ακουμπήσουν. Φανταστείτε λοιπόν τι τεράστιο κύρος απολάμβανε εκείνη την εποχή αυτός ο άνθρωπος. Εκείνη την εποχή χωρίς social media, χωρίς τηλεοράσεις. Μόνο με την φήμη που είχαν ακουστά για αυτόν. Το μυαλό του φοβήθηκαν, λες Ελένη. Ναι, το μυαλό του φοβήθηκαν, αλλά φαντάσου ότι φοβήθηκαν ενδεχομένως και τους Αμερικανούς. Διότι αν σκεφτούμε την διεθνή κατακραυγή, θα πρέπει το μυαλό μας να πάει μόνο εκεί, Ελένη, στους Αμερικάνους. Γιατί τους υπόλοιπους, τους Ευρωπαίους, οι Γερμανοί, τους είχαν χεσμένους. Για να μην πω κάτι πιο βαρύ. Λοιπόν, παιδιά, θα προχωρήσω με την τρίτη σελίδα, το οποίο είναι το karatheodori.gr. Εντάξει, και θα πούμε δύο πράγματα κάνοντας ένα μικρό ιστορικό flashback, πολύ μικρό, διότι μετά θα ξαναρθούμε στο παρόν. Εντάξει, λοιπόν, έχει πολύ μεγάλη σημασία να καταλάβουμε, παιδιά, κάτι για την οικογένεια των Καραθεοδωρή. Γενάρχης τους ήταν ο Στέφανος Καραθεοδωρής, παιδιά. Έχει πολύ μεγάλη σημασία για να ξέρουμε τι είναι η ιστορία μας. Ο οποίος γεννήθηκε το 1789 και πέθανε το 1867. Ηλικία κάπου δηλαδή στα 78. Ήταν, προσέξτε τώρα γιατί λέμε σόιπαε, ιατρός, λόγιος, μαθηματικός, ιδρυτής της αυτοκρατορικής παρακαλώ ιατρικής σχολής της Κωνσταντινούπολεως. Όχι καν στοιχείος. Δηλαδή ο Καραθεοδωρή δεν βγήκε, παιδιά, από το πουθενά. Δεν φύτρωσε. Μιλάμε για εγκεφάλους. Το ξαναλέω, ο Στέφανος Καραθεοδωρή ήταν ιατρός, λόγιος, μαθηματικός και ιδρυτής της αυτοκρατορικής σχολής. Εντάξει, στην Κωνσταντινούπολη, στην οποία δίδαξε ως καθηγητής, προσέξτε, πόσα χρόνια? 5, 10, 40 συναπτά έτη δίδασκε αυτό το τεράστιο πνεύμα, εντάξει, σε αυτή τη σχολή. Φοβερό. Και μάλιστα ιδρυτής της. Θα μου πείτε, τον άφησαν οι Οθωμανοί να κάνει τέτοιο πράγμα εκεί? Κι όμως τον άφησαν. Πού? Κωνσταντινούπολη, παιδιά. Εντάξει. Και τώρα κρατηθείτε. Προσωπικός γιατρός του Σουλτάνου. Προσωπικός γιατρός. Να κάποιοι που λένε μας είχαν για φτύσιμο οι Τούρκοι. Σοβαρά? Προσωπικός γιατρός του Σουλτάνου. Σύμβουλος του Υπουργείου Εκπαίδευσης, όπου εισήγαγε και επέβαλε, προσέξτε, στην τουρκική γλώσσα πολλούς επιστημονικούς όρους με ελληνική ρίζα. Τεχνολογή, βιολογή, λένε τώρα οι Τούρκοι. Τεχνολογή, βιολογή, Καραθεοδωρή. Εντάξει, σίγουρα θα γελάσετε, αλλά έτσι είναι. Άμα λέμε τώρα σήμερα στην τουρκική γλώσσα τεχνολογή και ωκεανούς είναι ο ωκεανός. Εντάξει. Και άμα λέμε δηλαδή βιολογή και οτιδήποτε τελειώνει σε ζή είναι ελληνικό. Η κατάληξη αυτή, παιδιά, είναι ελληνική και μαρτυρά ότι κρύβεται από πίσω η πανέξυπνη γενιά των Καραθεοδωρή. Για ποιο λόγο? Θα το δούμε τώρα. Άλλωστε μιλούσε και έγραφε, παιδιά, ο γενάρχης των Καραθεοδωρή, ο Στέφανος, που λέμε τώρα, μιλούσε 17 γλώσσες. Εντάξει, φίλε, δηλαδή, συγγνώμη, σου βγάζω το καπέλο. Εγώ με τα βίας προσπαθώ τώρα να φτάσω στις 7. Τώρα. Εντάξει, 2022. Και ο άνθρωπος το 1800 κάτι μιλούσε 17 γλώσσες. Γενικά, οι Καραθεοδωρή, παιδιά, από ό,τι καταλάβατε, καταλάμβαναν, λέει, ανώτατα αξιώματα στην Οθωμανική Αυτοκρατορία ως υπουργοί, πρεσβευτές, ηγεμόνες νήσων και διπλωματικοί υπάλληλοι, που όπως είδαμε και πριν, διπλωματικός υπάλληλος απεσταλμένος της Οθωμανικής υψηλής πύλης ήταν και ο μπαμπάς του Καραθεοδωρή στο Βέλγιο. Εντάξει, είναι απίστευτο. Με αυτήν την δύναμη κατόρθωσαν, παιδιά,
να υπηρετήσουν τα εθνικά μας συμφέροντα, τα δικά μας. Παιδιά, δεν ήταν δηλαδή, πώς να το πω, δεν ήταν τουρκόσκυλοι. Σε καμία περίπτωση ούτε ήταν τουρκοπουλημένοι. Εντάξει. Με αυτήν τη δύναμη κατόρθωσαν να υπηρετήσουν τα εθνικά συμφέροντα, παραδίδοντας το εμπόριο, τις τέχνες και τις επιστήμες σε ελληνικά χέρια, δίχως όμως να εκτίθενται απέναντι στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Πώς το κατάφερα αυτό, ρε παιδιά? Εδώ να βάλουμε μια παρένθεση. Ακούω πολλούς που λένε, παιδιά, για τους Οθωμανούς. Σίγουρα, όταν υπήρχε πόλεμος και όταν υπήρχαν εξεγέρσεις, οι Οθωμανοί έκαναν, εντάξει, βαρβαρότητες. Παραδεκτό. Όμως, παιδιά, η Οθωμανική Αυτοκρατορία και το Οθωμανικό δίκαιο ήταν σε πάρα πολλά πράγματα όντως δίκαιο. Και το ότι μπόρεσαν οι Έλληνες να απελευθερωθούν το 1921, οι Οθωμανοί ευθύνονταν γιατί τους έδιναν αξιώματα, τους άφηναν να κάνουν ελεύθερα εμπόριο. Ξέρετε όμως το γιατί? Διότι πολύ απλά οι Οθωμανοί, ο λαός δηλαδή, ήταν κοινός μπούφος. Ο απλός λαός, χωρίς να το λέω ρατσιστικά, αλλά δεν ήταν μορφωμένοι. Δεν ξέρανε τη Μεσόγειο όπως την ήξεραν οι Έλληνες. Οι Έλληνες τη Μεσόγειο την είχαν στο αίμα τους, και τη Μεσόγειο και τον Εύξηνο Πόντο και το Βόσπορο. Τα είχαν στο αίμα τους χιλιάδες χρόνια. Μόνο τα τελευταία 100 μας έχουν εκτοπίσει από εκεί. Και πάλι ο ελληνικός στόλος έχει 3.500 πλοία. Νούμερο 1 παγκοσμίως. Τι να λέμε τώρα? Ο λόγος λοιπόν που οι Έλληνες κατάφεραν και απελευθερώθηκαν ήταν οι ίδιοι οι Οθωμανοί, οι Σουλτάνοι, οι οποίοι είχαν δώσει, παιδιά, τεράστια αξιώματα, πολύ πλούτο στους Έλληνες και την δυνατότητα να κάνουν τρομερά πράγματα στα γράμματα, στις επιστήμες, στο εμπόριο και να καταλαμβάνουν πολλά αξιώματα. Πιο πολλά για το πώς οι Έλληνες και ποιοι Έλληνες είχαν αξιώματα θα κάνουμε και σε πολλά επόμενα επεισόδια, διότι αγαπάμε οτιδήποτε έχει σχέση με την ελληνική ιστορία, ακόμα και αν μιλάμε για ένα άτομο για πάνω από 2 ώρες, όπως θα κάνουμε σχεδόν σήμερα, και με συγχωρείτε, αλλά μιλάμε για τον Καραθεδωρή, ο οποίος δεν έχω δει πουθενά να υπάρχει ένα σωστό και τεράστιο αφιέρωμα όπως αρμόζει σε αυτόν τον εγκέφαλο. Φοβερός. Ο τότε λοιπόν, παιδιά, καθηγητής Πανεπιστημίου των Αθηνών, κύριος Μιχάλης Αναστασιάδης, σε μνημόσυνό του για τον Καραθεδωρή, εντάξει, προφανώς εννοεί ομιλία, είχε πει, προσέξτε τι είχε πει, παιδιά, αυτός ο άνθρωπος για τον Καραθεδωρή. Λοιπόν, ήταν σφάλμα των Ελλήνων που την σόφρονα πολιτική των Καραθεδωρίδων δεν σκέφτηκαν να ακολουθήσουν 100 χρόνια πριν. Θα ήταν δυνατόν έτσι η Οθωμανική Αυτοκρατορία να γίνει ελληνική? Αυτό που σας έλεγα πριν, ότι μου έλεγε ο φίλος μου, ο οποίος επισκέφτηκε, παιδιά, την Αδριανούπολη, που μου έλεγε τόσο θέλουν. Όταν πήγε εκεί, παιδιά, ο φίλος μου, οι Τούρκοι έπαθαν πλάκα μαζί του. Έπαθαν πλάκα. Και θα σας πω επίσης σε επόμενο επεισόδιο το τι συμβαίνει τώρα και στην Κωνσταντινούπολη, αλλά και στην Αδριανούπολη, αλλά και σε πολλές άλλες πόλεις της Τουρκίας, και θα πάθετε πλάκα, θα τρίβετε κυριολεκτικά έτσι τα μάτια σας, διότι συμβαίνουν αυτή τη στιγμή πράγματα που δεν πάει καν το μυαλό σας, διότι δεν τα λέει κανένας στην τηλεόραση, στην τηλεβλακία. Εντάξει, δεν τα λέει κανένας. Επειδή όμως είμαστε άνθρωποι και ταξιδεύουμε και πηγαίνουμε και βλέπουμε και μαθαίνουμε, ξέρουμε πάρα πολύ καλά τι συμβαίνει και θα τα πούμε σε επόμενα επεισόδια. Όπως λοιπόν ο φίλος μου, τόσο θέλουν οι Τούρκοι για να κάνουν, λέει, ένα οπ και να έρθουν δίπλα. Όχι για να μας καταλάβουν, ούτε για να κατακτήσουν, αλλά για να μας αγκαλιάσουν και να γίνουν ένα μαζί μας. Ανταυτού παρακαλούσαν, λέει, στα σουλτανικά χαρέμια και μάλλοναν ποιος θα γίνει ηγεμόνας στις παραδονάβιες χώρες, εκεί υπήρχε το χρήμα, ώστε να είναι τύραννος για λογαριασμό των τυράννων. Τι μας λέει λοιπόν εδώ πέρα ο καθηγητής κύριος Μιχάλης Αναστασιάδης? Μας λέει ότι οι Καραθεδωρίδες
ακολουθούσαν μία τακτική η οποία στην ουσία κέρδιζε το πνεύμα των Οθωμανών με τον μορφωμένο τρόπο τους, εντάξει, και κέρδιζε τον θαυμασμό τους. Αυτό είναι που κάνανε. Έκαναν διείσδυση με πάρα πολύ αγνό, σεμνό και ελληνικό τρόπο, χωρίς να προσβάλλουν τους Οθωμανούς ή τον τρόπο τους. Φοβερή, φοβερή, φοβερή. Τώρα παιδιά να πούμε πως ο παππούς του Καραθεδωρή ήταν, λέει, ανεψιός του μαρτυρικού Πατριάρχη Κυρίλλου του Σίγμα Ταυ, του έκτου. Είναι κάτι που δεν το ήξερα. Λοιπόν, και αυτό που σας είχα πει πιο πριν είναι ότι έχοντας χάσει όντας τη μητέρα του 6 χρονών, τα καλοκαίρια οι απανταχού Καραθεδωρίδες συγκεντρώνονταν στη Χίο, εντάξει, και περνούσαν εκεί αξέχαστα καλοκαίρια, όπου φυσικά τους βαρούσε το ελιξίριο της ζωής, ο ήλιος εκεί, έδινα βέρτα, φωτοβολούσε πάνω τους φωτόνια, πέραν αυτοί μαζεύανε, εντάξει, δημιουργούσαν σκεπτομορφές και μετά τις έδιναν στην ανθρωπότητα μέσω της διανόησης. Λοιπόν, διαβάζουμε σε αυτόγραφη σημείωση, παιδιά, του Ιουλίου Βέρν. Ο ίδιος ο Ιούλιος Βέρν, παιδιά, αυτός ο κορυφαίος συγγραφέας μυθιστορημάτων που τον λατρεύω, και αν μου έλεγε κάποιος τι θα παίρνεις μαζί σου σε ένα νησί, θα έλεγα θα παίρνα μαζί μου τα συγγράμματα του Ιουλίου Βέρν. Να διαβάζω μυθιστορήματα του Ιουλίου Βέρν. Του γράφει λοιπόν ο Βέρν και του λέει, εντάξει, σε αυτόγραφο, στον κύριο, δεν ξέρω γιατί το λέγανε έτσι, Κώστια, όχι Κώστα, στον κύριο Κώστια Καραθεοδωρή, πανευτυχής που μπόρεσα, περνώντας από τις Βρυξέλλες, να αφήσω αυτήν τη μαρτυρία όλης μου της συμπάθειας 24 Σεπτεμβρίου 1887. Παιδιά, η Ελένη λέει τηλετύφλωση, πληροφόρηση, να ακούν τα παιδιά, να παραδειγματίζονται τώρα, ιδίως που δεν υπάρχουν σωστά πρότυπα. Υπάρχουν, Ελένη, κάποια κανάλια, το Dantec, εντάξει, το έχω πει πολλές φορές ο Κοσμάς, το Άγωγη, Ιστορικός Περιηγητής, Φρικτορίες, Αστρόνιο, εντάξει, ο Mythologist, οι οποίοι είναι φοβεροί. Αξίζει να τους βλέπεις, να τους παρακολουθείς. Εγώ τους έχω νομίζω και σαν συνδέσμους στο κανάλι από κάτω, διότι τους θεωρώ κορυφαίους αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Όλοι δίνουν από κάτι καλό και εγώ πιστεύω με τη σειρά μου δίνω κάτι καλό, διότι αυτό που κάνω καταρχάς το αγαπάω, μ' αρέσει, και μόνο που βλέπω ότι τώρα 11 η ώρα ο Βαγγέλης, η Ελένη, ο Παπουτσής, ο οποιοσδήποτε, ο Τάσος ο Τουατζόγλου, ο οποιοσδήποτε είναι μέσα και θα παρακολουθήσει, η μόνη που δεν μπαίνει στα live, παιδιά, να το ξέρετε, είναι η κυρία, η αγάπη μου, η Νακοπούλου. Η Νακοπούλου δεν μπαίνει στα live, να το ξέρετε. Η Νακοπούλου κάθεται και τα ροκανίζει όλα, εντάξει, τα βλέπει όλα, τα γράφει και τα σημειώνει και τα απολαμβάνει με την ησυχία της όταν τα έχω τελειώσει, λέει, διότι της αρέσει περισσότερο να απορροφήσει κάτι με την ησυχία της. Λοιπόν, αυτόν αναφέρω, Γρηγόρη, το Λεκάκι, είναι από τις Φρικτορίες. Ο άνθρωπος δεν υπάρχει, τον υπερθαυμάζω, έχει βγάλει τρομερές δουλειές, έχει κάνει τρομερά πράγματα, έχει βγάλει στη φόρα οτιδήποτε υπάρχει κάτω από την γη και πάνω από την γη, και τον θεωρώ πραγματικά μαζί με τον Τσικριτζή, τον Μινά, πρότυπό μου, παιδιά. Τους υπερθαυμάζω. Λοιπόν, έκανα λοιπόν αυτή τη μικρή παρένθεση για να πούμε για τον Βέρν, έτσι, πόσο μεγάλη σημασία είχε αυτό που του έγραψε. Λοιπόν, είχαμε αναφέρει, παιδιά, για τις διακρίσεις, είχαμε πει ότι ασχολήθηκε με το φράγμα στο Ασουάν, για την πυραμίδα του Χέοπα επίσης. Λοιπόν, τι του λέγανε, παιδιά, τώρα λοιπόν όταν αποφάσισε έτσι να ασχοληθεί με τα μαθηματικά και όχι με τη μηχανική. Η οικογένειά μου, τώρα σας διαβάζω Καραθεδωρή, εντάξει, είναι οι αυτοβιογραφικές του σημειώσεις. Η οικογένειά μου
οι παλιοί μου φίλοι, σαν να μιλάει τώρα δηλαδή ο Καραθοδωρή, Δημήτριος Βικέλας και Μάρκος Δραγούμης, έβρισκαν το σχέδιό μου να εγκαταλείψω μία εξασφαλισμένη θέση με πολλές δυνατότητες για το μέλλον, περισσότερο από κωμικό. Εγώ ο ίδιος δεν ήμουν ουδόλως πεπισμένος ότι αυτό το σχέδιο θα πετύχει και θα αποφέρει καρπούς. Δεν μπορούσα όμως να αντισταθώ, το μικρόβιο που λέμε, το μικρόβιο, δεν μπορούσα όμως να αντισταθώ στην καταναγκαστική ιδέα ότι μόνον η ανεμπόδιστη ενασχόλησή μου με τα μαθηματικά έδινε στη ζωή μου το περιεχόμενό της. Άρα λοιπόν παιδιά, όπως καταλαβαίνετε, αυτός ο άνθρωπος είχε καταλάβει και είχε κατανοήσει από την πολύ μικρή ηλικία μέσω της εντρύφησης στην, πώς να το πω τώρα, μέσω της αυτογνωσίας, μέσω του γνώθης αυτών και μέσω, να πούμε, και του κάρμα, του κισμέτ, είχε καταλάβει ότι παιδιά εγώ προορίζομαι να είμαι μαθηματικός. Εντάξει, είχε πάρει λοιπόν την απόφαση από πολύ μικρή ηλικία. Έτσι παιδιά, όπως είχαμε αναφέρει, στην ηλικία των 27 ετών είχε πάρει την απόφαση να πάει να σπουδάσει μαθηματικά στο Βερολίνο και κατόπιν στο Γκέτιγκεν. Ο ίδιος του παιδιά, πάλι σαν να τα λέει ο ίδιος του, είχε πει πως επρόκειτο περί της μεγαλύτερας εις ολκήν συνεπειών αποφάσεως ειν ποτέ έλαβον εις την ζωή μου. Λοιπόν, μετά, όπως σας είχα πει, είχε γράψει και την φοβερή διατριβή περί ασυνεχών λύσεων στο λογισμό των μεταβολών, εντάξει, η οποία λέει ότι συνοδεύεται με έπαινο που γράφει «Αγχήνια του εφευρίσκην περηφανής». Κρίμα που δεν ξέρουμε τόσα ελληνικά όσα θα έπρεπε να ξέρουμε. «Αγχήνια του εφευρίσκην περηφανής». Φοβερός έπαινος. 4 λέξεις παιδιά, εκ των οποίων οι 2 τις ακούω σήμερα πρώτη φορά στη ζωή μου. Για να μην λέω ψέματα. Η λέξη αγχήνια και η λέξη περηφανής. Προφανώς και σχετίζεται με τη λέξη υπερηφάνεια, αλλά το λέγανε περηφανής. Ο επιβλέπων καθηγητής παιδιά Μινκόφσκι, αυτό που σας είχα πει, είχε πει ότι η εργασία ανήκει στις καλύτερες μαθηματικές διατριβές που έχουν υποβληθεί στη σχολή. Ήμουν λάθος, είχα πει ο Χίλμπερτ, τελικά το είχε πει ο επιβλέπων καθηγητής Μινκόφσκι. Κάντε λίγη υπομονή παιδιά, γιατί σε λίγο θα προχωρήσω και θα φτάσω στο σημείο που θέλουμε να φτάσουμε, το οποίο είναι οι επιστολές οι οποίες αποδεικνύουν αν ήταν τελικά μαθητής αν ήταν τελικά δάσκαλος του Αϊνστάιν ή αν δεν ήταν δάσκαλος του Αϊνστάιν. Εντάξει, και κατά πόσον τον επηρέασε θα το πούμε σε λίγο. Λοιπόν, όταν αναχώρησε από το Γκέτιγκεν για το Βερολίνο, λέει, οι μαθητές του, όπως κάνουν και σήμερα παιδιά οι Γερμανοί, γιατί είναι τρομερά αγαθοί και τρομερά καλοί, θα καταλάβετε τι εννοώ, τον φώναζαν χαϊδευτικά κάρα. Κάρα φώναζαν και εμένα στη Γερμανία όταν έπαιζα ποδόσφαιρο τα Γερμανάκια. Τι θα πούνε, Καγαγιανίτης? Δεν υπήρχε περίπτωση, όλοι λέγανε κάγα. Λοιπόν, φυσικά κάποια στιγμή τους έμαθα να με λένε Τζόνι και τελείωσε η ιστορία, γιατί με το κάγα που το γ που λέγανε μου την έδινε και κάποια στιγμή με λέγανε Τζόνι και είχαμε τελειώσει. Λοιπόν, τι κάνανε αυτοί οι παιδιά οι μαθητές του? Οργάνωσαν μια ειδική τελετή στην οποία του έγραψαν και του απήγγειλαν ποίημα 38 στροφών. Δεν το έχω όμως, κρίμα που δεν το έχω. Αν το είχα και στα γερμανικά θα σας το διάβαζα και στα γερμανικά και θα το είχα μεταφράσει και στα ελληνικά. Δεν το βρήκα, ίσως το βρω στο μέλλον όμως και το ανεβάσω. Όπου εξυμνούσαν οι Γερμανοί, οι κακοί Γερμανοί, τα μεγάλα προτερήματα του δασκάλου τους και περιέγραφαν τη λύπη τους για τον αποχωρισμό παιδιά. Λοιπόν, Σεπτέμβριος παιδιά του 16, εδώ είναι που φτάνει η συμβολή του σχετικά με τον Αϊνστάιν. Λοιπόν, αναγνώρισε, λέει ο Αϊνστάιν, τη βοήθεια που δέχτηκε από τον Καραθοδωρή, όπως προκύπτει από την αλληλογραφία των 2 επιστημόνων. Σε μια επιστολή του λοιπόν, αντίγραφο της οποίας βρίσκεται στα αρχεία του Καραθοδωρή, του γράφει τα εξής και θα σας το διαβάσω και σε λίγο, γιατί έχει σημασία να δούμε τι είπε το Πανεπιστήμιο των Ιεροσολύμων. Αξιότιμε κύριε συνάδελφε, του λέει ο Αϊνστάιν. Εντάξει.
Θεωρώ την παράγωγό σας υπέροχη. Αρχικά με δυσκόλεψε ένα μικρό γραφικό λάθος που βρισκόταν στην δεύτερη σελίδα. Τώρα όμως κατανοώ τα πάντα. Θα έπρεπε να δημοσιεύσετε την θεωρία με αυτήν την μορφή στο Annalen der Physik, γιατί οι φυσικοί συνήθως δεν γνωρίζουν τίποτε για το αντικείμενο αυτό, όπως και εγώ άλλωστε. Εντάξει, θα πρέπει να σας φάνηκα με την επιστολή μου σαν τον Βερολινέζο εκείνο, ο οποίος μόλις τώρα ανακάλυψε το Grünewald, το οποίο είναι περιοχή νομίζω στο Βερολίνο, και ρωτάει αν υπήρξαν ποτέ άνθρωποι εκεί μέσα. Αν θέλετε δε να κάνετε τον κόπο να μου αναπτύξετε και τους κανονικούς μετασχηματισμούς, θα βρείτε στο πρόσωπό μου έναν ευγνώμονα και συνειδητό ακροατή. Το ξαναλέω ότι αυτός, παιδιά, που γράφει την παρούσα επιστολή είναι ο Μέγας Αϊνστάιν. Εντάξει. Κι αν επιπλέον λύσετε το πρόβλημα των κλειστών χρονικών γραμμών, δεν ξέρω τι είναι, τότε προσκυνώ σας. Εδώ κρύβεται κάτι με το οποίο αξίζει να ασχοληθούν οι κορυφαίοι. Τους εξαιρετικούς μου χαιρετισμούς, τον αγαπούσε πάρα πολύ παιδιά. Έχετε το αυτό στο νου σας, διότι όταν θα διαβάζουμε αργότερα τις επιστολές της Ιερουσαλήμ, έχει πολύ μεγάλη σημασία, διότι θα βλέπουμε συνέχεια ότι τον βομβαρδίζει ο Αϊνστάιν με αγάπη. Συνέχεια, ήταν τρομερά συνδεδεμένοι οι δύο τους εγκέφαλοι. Απίστευτο. Λοιπόν, σε κάποια άλλη επιστολή, ο Αϊνστάιν παρακαλεί τον Καραθοδωρή. Θα θέλατε να σκεφτείτε τον χρόνο? Του ρωτάει. Εδώ βρίσκεται ο πυρήνας αυτού του άλυτου έως τώρα προβλήματος του χωροχρόνου. Σας χαιρετά ο όλος δικός σας Άλμπερτ Αϊνστάιν. Το οποίο νομίζω, παιδιά, ζήτημα για το χωροχρόνο, όπου έχει νομίζω σχέση με τα ταξίδια φυσικά στο παρελθόν ή και στο μέλλον. Λοιπόν, δεν έχει λυθεί μέχρι σήμερα. Λέει ο Βαγγέλης, περηφανής είναι ένδοξος και αγχήνια είναι η εξυπνάδα. Ευχαριστώ πολύ καταρχάς τον Βαγγέλη για την, δεν θα λέγα μετάφραση, μεταγραφή, για την βοήθεια που έκανε δηλαδή από τα αρχαία ελληνικά στα νέα ελληνικά. Πάρα πολύ ωραίο το σχόλιο. Λοιπόν, και συνεχίζω. Ο Καραθεοδωρή φυσικά απαντά άμεσα, παιδιά, στην ελόγω επιστολή του Αϊνστάιν, ενώ όταν ο Καραθεοδωρή δημοσιεύει την εργασία του επί των αξιωμάτων της ειδικής θεωρίας της σχετικότητας, προσέξτε, της ειδικής θεωρίας της σχετικότητας, το πρώτο συγχαρητήριο τηλεγράφημα από ποιον το πήρε? Από τον Αϊνστάιν. Αγαπητέ συνάδελφε, με καταπλήξατε. Εντάξει. Λοιπόν, γι' αυτόν ο μέγας καθηγητής Λάρς του Χάρβαρντ λέει: ο Κωνσταντίνος Καραθεοδωρή ήταν ένας από τους αρχηγούς μαθηματικούς οι οποίοι στο πρώτο μισό του 20ου αιώνα δημιούργησαν τα θεμέλια για την μελλοντική ανάπτυξη των μαθηματικών που κινδύνευαν, να παραμείνουν στάσιμα. Εντάξει, φανταστείτε πόσο μεγάλο σεβασμό του δείχναν αυτοί οι άνθρωποι εκείνη την εποχή. Έτσι. Και μιλάμε για επιστήμονα ο οποίος ήταν στο Χάρβαρντ. Εντάξει. Να κάνουμε, παιδιά, ένα μικρό flashback, να δούμε τι αναφέρει ένας χρονικογράφος, παιδιά, στο ημερολόγιο του, ο Δανιηλίδης, εντάξει, σχετικά με την περίπτωση της καταστροφής της Σμύρνης. Ήμουν έτοιμος να αποπλέψω με μια κατάμεστη βάρκα. Κάνω λίγο ένα flashback, αλλά έχει σημασία. Σας το είχα πει ότι θα το κάνουμε, αλλά έχει σημασία για να δούμε ακόμα μια πτυχή της προσωπικότητας του Καραθεοδωρή. Ήμουν έτοιμος να αποπλέψω με μια κατάμεστη βάρκα όταν είδα στην προκυμαία τον καθηγητή. Τον έκανα νόημα να έρθει, αλλά αυτός προσπαθούσε να παρηγορήσει μια αγριούλα. Σχεδόν σηκωτό τον πήγα στη βάρκα, ενώ αυτός στιγμή δεν έπαψε
να έχει στραμμένη την κεφαλή του προς τη μεριά της Σμύρνης, αμίλητος και δακρυσμένος. Αντιλαμβάνεστε το γιατί, έτσι. Αντιλαμβάνεστε το γιατί, διότι προσπάθησε να στήσει την σχολή Φως εξ Ανατολών, τεράστιο όραμα, εντάξει, τεράστια επιχείρηση. Αν είχε πιάσει θα είχε αλλάξει όλος ο ρούς της ιστορίας. Κρίμα που δεν έγινε, και για μας και για τους απέναντι. Κρίμα που δεν έγινε, κρίμα. Και καταλαβαίνουμε για ποιο λόγο τον πείραξε τόσο πολύ, διότι πότε ένας πόλεμος κάνει καλό στην επιστήμη, πότε ένας πόλεμος κάνει καλά στα γράμματα, ποτέ. Πόσο μάλλον ένας τέτοιος μορφωμένος άνθρωπος σαν και αυτόν που τα πονούσε πάρα πολύ τα γράμματα. Ο Χρήστος Αγγελομάτης 40 χρόνια μετά στην εφημερίδα Εστία, σε άρθρο του με τίτλο «Μικρό χρονικό της μεγάλης τραγωδίας» θα γράψει. Ένα λεπτό. Εκινδύνεψε και ο οργανωτής του Πανεπιστημίου της Σμύρνης, Καραθεδωρή, να πέσει στα χέρια των Τούρκων. Έμεινε ο λαμπρός αυτός Έλλην μέχρι της τελευταίας στιγμής στο Πανεπιστήμιο. Γι' αυτό λέμε πόση τρέλα είχε με τα γράμματα, για να σώσει το εργαστηριακό υλικών που είχε ο λίγων πρώτης καταστροφής μεταφερθεί από την Γερμανία και, αν θυμάμαι καλά, από το Μόναχο. Λοιπόν, είχαν πει λοιπόν ότι τα επόμενα χρόνια διορίστηκε καθηγητής, έτσι και το καθεξής. Λοιπόν, επίσης να σας πω, παιδιά, ότι είχε διδάξει στο Harvard της Μασαχουσέτης, εντάξει, αν δεν το είχα αναφέρει, είχε διδάξει για ένα εξάμηνο και για ένα δίμηνο, αυτό δεν το ανέφερα πριν, είχε διδάξει στο Πανεπιστήμιο της Καλιφόρνια και επίσης είχε δώσει 20 διαλέξεις σε πανεπιστήμια όπως Cambridge, Berkeley, Σαν Φρανσίσκο, Λος Άντζελες, Ουάσιγκτον, Νέα Ορλεάνη και Νέα Υόρκη. Φυσικά και σε όλα τα πανεπιστήμια τον υποδέχονταν με τεράστιο θαυμασμό. Στη διάρκεια της διδασκαλίας επικρατούσε δέος και νεκρική σιγή. Φαντάζομαι σας θυμίζει κάποιον. Νεότερο Έλληνα, Λιαντίνης. Έτσι, όταν μιλούσε ο Λιαντίνης δεν κουνιόταν φύλλο. Τίποτα. Ήταν όλοι σούστα. Δηλαδή ήταν όλοι σούστα, τίποτα έτσι. Τίποτα. Ήταν που ήταν και λίγο νευρικός και λίγο έτσι απότομος και τα έλεγε ωραία, με πάθος. Απορροφούσε το ακροατήριο, εντάξει, και το ακροατήριο απορροφούσε αυτόν. Εντάξει, δηλαδή εδώ μιλάμε για παράλληλους βίους. Λοιπόν, τώρα να πούμε, παιδιά, ότι στο Διεθνές Μαθηματικό Συνέδριο της Νέας Υόρκης του δίδεται η τιμητική προεδρία. Εν τω μεταξύ, εγώ λέω, αλλά παράλληλα να ξέρετε, προσπαθώ να βλέπω λίγο και τι γράφετε. Έτσι. Λοιπόν, δεν σας ξεχνάω. Λοιπόν, και ερχόμαστε, παιδιά, στο 1929, όπου ο Βενιζέλος, είχαμε πει πως τον ξανακάλεσε από το Μόναχο στην Ελλάδα. Εντάξει. Λοιπόν, και παρότι, λέει, ο συνάδελφος και φίλος του Ζόμερφελτ τον έλεγε «Μη ξαναβάζεις, σε παρακαλώ πολύ, το κεφάλι σου σε στέφανο εξακανθών για την Ελλάδα». Εντάξει, μην ξαναβάζεις δηλαδή ένα στεφάνι στο κεφάλι σου που έχει αγκάθια. Ο θερμός πατριώτης Καραθεδωρή, λάτρης του αρχαίου ελληνικού ιδεώδους και οραματιστής της μεγάλης ένδοξης Ελλάδας, δεν μπορούσε να μην θέσει εαυτόν στην διάθεσή της. Το ίδιο έκανε και ο Κριμιτζής, παιδιά, τα τελευταία χρόνια, νομίζω επί ΣΥΡΙΖΑ, όταν πήγαν να κάνουν κάτι σαν διαστημική υπηρεσία στην Ελλάδα. Φυσικά ναυάγησε τρομερά αυτό το πράγμα και ο Κριμιτζής, επειδή αισθάνθηκε πολύ το πελατειακό, έκανε ένα τσακ και εξαφανίστηκε. Έτσι, έφυγε κατευθείαν. Bye bye. Λοιπόν, τώρα, παιδιά, να δούμε τι άλλο θα αναφέρουμε αναφορικά με τον Καραθεδωρή. Να δω λίγο τι έχει σημασία. Το 36 θεσπίστηκε το βραβείο Fields, όπως λέμε Field, πεδίο, παιδιά, για τα μαθηματικά. Το 1936
σχεδόν 100 χρόνια πριν, κοντεύουμε. Είναι διεθνώς αναγνωρισμένο, εντάξει, αναφορικά με τα μαθηματικά και η συμβουλή του στην ανάπτυξη της μαθηματικής επιστήμης. Το βραβείο Fields, παιδιά, απονέμεται κάθε 4 χρόνια στη διάρκεια διεθνούς συνεδρίου. Τώρα, γιατί έχει σημασία αυτό? Πάρα πολύ απλά. Δεν έχει κερδίσει ποτέ κανένας Έλληνας αυτό το βραβείο. Όμως, ο Καραθεδωρή ήταν ο πρόεδρος της Κριτικής Επιτροπής στην πρώτη απονομή, παρόλο που, όπως ανέφερα και πιο πριν, δεν έχει υπάρξει ποτέ μέχρι σήμερα Έλληνας που να πήρε το βραβείο Fields. Αυτό καταδεικνύει και αναδεικνύει το ανυπέρβλητο κύρος του μεγάλου αυτού Έλληνα μαθηματικού. Εντάξει. Λοιπόν, το 1936, σε μια εκδήλωση, παιδιά, για τα 400 χρόνια από την ίδρυση της μαθηματικής εταιρείας στην Αμερική, συγκέντρωσε ακροατήριο εγκεφάλων πάνω από 1000 άτομα και μαντέψτε τι έγινε. Από ό,τι καταλαβαίνω, ήταν γεμάτος ο χώρος και επειδή δημιουργήθηκε ένα τόσο μεγάλο τεράστιο κομφούζιο, έλλειψη χώρου, η εκδήλωση έγινε στο προαύλιο χώρο. Πάλι καλά που δεν έβρεχε δηλαδή, από ό,τι καταλαβαίνω. Λοιπόν, το 1945, 3 πανεπιστήμια τον ΗΠΑ, παρόλο που ήταν σε μεγάλη ηλικία, τον καλούν στην Αμερική. Εντάξει, μεταξύ αυτών και το Harvard, και του προσφέρουν θέση, αλλά επειδή ήταν τότε 72 ετών, δεν δέχτηκε. Τελείωσε την καριέρα του, παιδιά, γράφοντας αξιολογήσεις και κριτικές μέχρι και 7 μέρες πριν πεθάνει στην ηλικία του 77 ετών. Και δηλαδή απίστευτο, έτσι. Και στις 2 Φλεβάρι το 50 αναγγέλθηκε επίσημα στην Ολομέλεια της Ακαδημίας Αθηνών ο θάνατός του, παιδιά. Λοιπόν, τελειώσαμε και με το τρίτο κομμάτι και φτάνουμε, παιδιά, στο τελευταίο, το οποίο είναι κομμάτια από την εφημερίδα Το Βήμα. Πραγματικά έχω να πω ότι όσοι έχετε καθίσει μέχρι τώρα είστε φοβεροί. Απορώ πως το αντέχετε. Μιλάμε για πάνω από 1 ώρα και 20 λεπτά μόνο μέχρι στιγμής. Αλλά με συγχωρείτε, αλλά σας το είχα πει πως αν θα μιλήσουμε για τον Καραθεδωρή, θα μιλήσουμε για τον Καραθεδωρή και θα πούμε όσο περισσότερα μπορούμε. Λοιπόν, φτάνουμε στο τελευταίο κομμάτι, το οποίο είναι οι επιστολές που έχουν αναλυθεί από το Πανεπιστήμιο της Ιερουσαλήμ, οι οποίες δείχνουν τι ακριβώς είναι αυτό το οποίο ενδεχομένως είχε καταφέρει αυτός ο άνθρωπος. Και πάμε λοιπόν να το δούμε. Θεωρία της σχετικότητας. Μία από τις πολλές επιστολές που αντίλαξαν ο Αϊνστάιν και ο Καραθεδωρή, επισφραγίζοντας την φιλία τους και την ανταλλαγή απόψεων μεταξύ τους, είναι η εξής. Όσοι δεν έχουν ασχοληθεί με φυσική και μαθηματικά, είναι πολύ συνηθισμένο να τοποθετούν κάτω από τον ίδιο τίτλο της θεωρίας της σχετικότητας 2 εντελώς διαφορετικά επιτεύγματα του Αϊνστάιν. Την ειδική θεωρία της σχετικότητας και τη γενική θεωρία της σχετικότητας. Γιατί το λέμε αυτό? Η ειδική θεωρία της σχετικότητας δημοσιεύτηκε, προσπαθήστε, είναι πάρα πολύ κουραστικό μετά από 1,5 ώρα, αλλά αν μπορείτε, παιδιά, σημειώστε, γιατί βλέπετε ότι τα λέω πάρα πολύ αργά και πολλές φορές και 2 φορές για να αντιλαμβάνεστε τι λέμε. Η ειδική θεωρία δημοσιεύτηκε το 1905, την εποχή που ο Καραθεδωρή είχε μόλις πάρει το διδακτορικό του από το Πανεπιστήμιο του Γκέτινγκεν, πολύ μακριά από τη Ζηρίχιο που ζούσε ο Αϊνστάιν. Άρα τους χώριζε απόσταση τότε. Άρα η οποιαδήποτε εμπλοκή του Καραθεδωρή εκείνη την εποχή στην ειδική θεωρία της σχετικότητας είναι αδύνατη λόγω απόστασης. Εντάξει, που τους χώριζε. Βέβαια, εδώ αναφέρει μόνο την απόσταση. Γιατί όμως το λέει αυτό? Διότι σύμφωνα με κάποιους, νομίζω πως δεν είχαν γνωριστεί ακόμα το 1905. Γνωρίστηκαν μετά. Θα δούμε όμως πότε γνωρίστηκαν. Με το θέμα αυτό, παιδιά, ο Καραθεδωρή ασχολήθηκε το 1923, δηλαδή 18 χρόνια μετά, κατά την εποχή που ήταν καθηγητής στην Αθήνα, μετά από τη Σμύρνη. Κάηκε η Σμύρνη και αυτός είχε ακόμα κουράγια. Όχι απλά είχε κουράγια, είχε να δώσει. Αποδεικνύοντας ότι η ειδική θεωρία της σχετικότητας είναι μια περίπτωση πολύ γενικότερων θεωριών
οι οποίες προκύπτουν από πολύ απλά αξιώματα μαζί με το αποτέλεσμα του πειράματος των Μάικελσον και Μόρλεϊ. Δεν τα ξέρω παιδιά αυτά. Όσοι ξέρετε φυσική και όσοι ξέρετε αυτά τα ονόματα και όσοι ξέρετε μαθηματικά, είστε ευλογημένοι, εγώ δεν τα γνωρίζω. Τι ακριβώς λέει? Υπενθυμίζεται ότι με το πείραμα αυτό αποδείχτηκε τι? Αποδείχτηκε ότι για το φως δεν ισχύει ο νόμος πρόσθεσης ταχυτήτων που μαθαίνουμε στην κλασική μηχανική του σχολείου. Δηλαδή, αν παρατηρούμε από την Γη έναν πύραυλο που τρέχει με 1000 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο, εντάξει, ένας πύραυλος π.χ. του Kim Jong. Λοιπόν, αν και οι δικοί του ταξιδεύουν λέει με 5.000 και με 8.000 χιλιόμετρα. Λοιπόν, ο τρελός ο Kim Jong-un. Λοιπόν, αν παρατηρούμε από τη Γη έναν πύραυλο που τρέχει με 1000 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο, η ταχύτητα του φωτός μέσα στον πύραυλο δεν θα είναι 301.000 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο, αλλά 300.000 χιλιόμετρα πάλι. Εντάξει, έχει λοιπόν τη δική του την κινητική δύναμη από ό,τι καταλαβαίνω των 1000 χιλιόμετρων, αλλά δεν προσαυξάνεται και γίνεται 301.000, παραμένει 300.000. Εντάξει. Αυτή η σχετική εργασία παιδιά δημοσιεύτηκε το 1924, σχεδόν 20 χρόνια μετά τη δημοσίευση την αρχική που έκανε ο Αϊνστάιν, που στα πρακτικά της Προσικής Ακαδημίας Επιστημών με εισήγηση του ίδιου του Αϊνστάιν, δηλαδή 20 χρόνια μετά εισηγείται ο Αϊνστάιν, εντάξει, δημοσίευση του Καραθοδωρή, αποδεικνύοντας πως ήταν μεν φίλοι, πάρα πολλοί φίλοι, αλλά ότι ο ίδιος την συγκεκριμένη θεωρία την είχε νομίζω εισαγάγει το 1905, 20 χρόνια σχεδόν πριν, 19. Επομένως, δεν υπάρχει καμία περίπτωση ο Καραθοδωρή να έχει εμπλακεί με κάποιον τρόπο στη διατύπωση και καθιέρωση της ειδικής θεωρίας της σχετικότητας. Εντάξει παιδιά, τουλάχιστον για αυτό το κομμάτι. Αλλά, έχει κι άλλα. Λοιπόν, η γενική θεωρία της σχετικότητας είναι κάτι πολύ σπουδαιότερο από την ειδική, γιατί αποτελεί ουσιαστικά μια νέα θεωρία της βαρύτητας, που αποφεύγει ερωτήματα του τύπου «Πού ξέρει η Γη κατά που πέφτει ο ήλιος για να νιώσει την έλξη του?» Εντάξει, πού ξέρει η Γη κατά που πέφτει ο ήλιος για να νιώσει την έλξη του? Ο Αϊνστάιν άρχισε να διαμορφώνει στο μυαλό του, ξεκινώντας από την αρχή, ότι όλοι οι νόμοι της φυσικής πρέπει να είναι ίδιοι για όλους τους παρατηρητές, είτε αυτοί είναι ακίνητοι είτε κινούνται, με σταθερή ταχύτητα είτε επιταχύνονται. Η θεωρία αυτή, παιδιά, δημοσιεύτηκε για πρώτη φορά το φθινόπωρο του 2015. Τώρα αρχίστε να δίνετε βάση στις ημερομηνίες, γιατί μιλάμε για την γενική θεωρία της σχετικότητας. Η θεωρία αυτή λοιπόν δημοσιεύτηκε για πρώτη φορά από τον Αϊνστάιν το φθινόπωρο του 2015, εποχή που οι Αϊνστάιν και Καραθοδωρή είχαν ήδη συναντηθεί, λέει, πολλές φορές. Φαίνεται πως τους δύο επιστήμονες είχε συστήσει για πρώτη φορά ο θεμελιωτής της κβαντομηχανικής που αναφέραμε στην αρχή, ο τεράστιος Max Planck, το 1913 στο Βερολίνο. Άρα ο Καραθοδωρή και ο Αϊνστάιν ήταν ήδη φιλαράκια από το 13 στο Βερολίνο, και η γενική θεωρία της σχετικότητας διατυπώθηκε το 1915, 2 χρόνια μετά. Άρα υπάρχει περίπτωση τα δύο τα εγκεφαλάκια να είχαν καθίσει κάτω, ξέρεις τώρα εκείνη την εποχή, πες, να είχαν διονγκώσει ο ένας τον εγκέφαλο του άλλου. Ειδικά όμως μπορεί ο δικός μας τον Αϊνστάιν, αλλά και το ανάποδο φυσικά, γιατί μιλάμε για εγκεφάλους τώρα, δεν μιλάμε για εμένα και ξέρω εγώ έναν άλλον τυχιοποιημένο, μιλάμε για δύο εγκεφάλους. Σίγουρα όμως, λέει, είχαν την ευκαιρία να συζητήσουν επί μακρόν όταν ο Αϊνστάιν είχε επισκεφτεί το Πανεπιστήμιο του Γκιότινγκεν το καλοκαίρι του 2015, ξανά δηλαδή,
Εντάξει, ξανά δηλαδή το 15 και άλλη φορά, όπου ο Καραθεδωρή ήταν ήδη καθηγητής. Σκοπός της επίσκεψης ήταν η παρουσίαση σεμινάριων με θέμα τη γενική θεωρία της σχετικότητας, που τότε ήταν ακόμη στα σπάργανα. Βλέπετε, είναι πάρα πολύ κοντά μεταξύ τους, πάρα πολύ κοντά, πάρα πολύ κοντά. Λοιπόν, καθηγητής, παιδιά, όπως βλέπετε στο Göttingen, και θα σας πω κάτι, παιδιά, που θα σας τρελάνει. Εγώ όταν το διάβασα χάζεψα, δεν ήμουν καλά. Όταν είχε έρθει στην Ελλάδα, ξέρετε τι του λέγανε? Το πολύ πολύ να κάνεις για κάνα δημοτικό σχολείο στην επαρχία. Πιανού? Πιανού? Του Καραθεοδωρή. Το πολύ πολύ να κάνεις για κάνα σχολείο στην επαρχία, κάνα δημοτικό σχολείο. Του Καραθεοδωρή. Το διάβασα και είχα χαζέψει. Δηλαδή, παιδιά, όσο και να αγαπάτε τα παιδιά σας, πρέπει να καταλάβετε ότι υπάρχουν κάποιοι που είναι σαν γι' αυτόν, εγκέφαλοι. Και αν τους δώσετε την ευκαιρία να αναπτυχθούν σε αυτήν τη χώρα, αυτοί που θα κερδίσουν στο τέλος θα είναι εσείς και τα παιδιά σας. Δώστε λοιπόν τις θέσεις σε αυτούς τους εγκεφάλους, βάλτε το παιδί σας να δουλέψει σκουπιδιάρης ή στο χωράφι, μην τον βάζετε με το ζόρι σε ένα πόστο μόνο και μόνο για να παίρνει λεφτά, γιατί και σκουπιδιάρης να δουλέψει, αυτός εδώ όταν θα κάνει τις διάφορες εφευρέσεις του, η ζωή του σκουπιδιάρη του γιού σου θα βελτιωθεί. Αν όμως βάλεις το σκουπιδιάρη το γιο σου στο πανεπιστήμιο να διδάσκει και είναι μπούφος, θα καταστρέψεις και το γιου σου τη ζωή και αυτού του υπερεπιστήμονα τη ζωή και το μέλλον των Ελλήνων. Εντάξει, παιδιά, αυτή είναι η διαφορά μας με τους Γερμανούς. De facto, αυτή είναι η διαφορά μας. Οι Γερμανοί βάζουν οποιονδήποτε θεωρούν άξιο σε θέση ισχύως. Δεν λογαριάζουν ποιος είσαι και από πού κατάγεσαι. Λοιπόν, συνεχίζω. Κάνα μια παρένθεση για να δούμε ότι ήταν λοιπόν στο Πανεπιστήμιο του Göttingen καθηγητής και οι άλλοι του λέγανε δεν κάνεις ούτε για το δημοτικό. Λοιπόν, το καλοκαίρι του 2015 ο Einstein είχε καταλήξει, προσέξτε, το καλοκαίρι του 2015 ο Einstein είχε καταλήξει σε μια πρώτη μορφή της γενικής θεωρίας της σχετικότητας. Τη μορφή αυτή την παρουσίασε στα σεμινάρια του, τα οποία παρακολουθούσαν ο Hilbert, μεγάλος μαθηματικός, που τον είχε προσκαλέσει στο Πανεπιστήμιο του Göttingen, και σίγουρα ποιος άλλος τον παρακολουθούσε? Ο νεοδιορισμένος εκεί Καραθεδωρή. Ο Hilbert, με την αναλυτική ικανότητα που διακρίνει έναν μεγάλο μαθηματικό, αντιλήφθηκε ότι η θεωρία που ο Einstein είχε εισαγάγει διαισθητικά θα μπορούσε να προκύψει, λέει, αυστηρά μαθηματικά με βάση μια πολύ γνωστή μαθηματική αρχή της φυσικής, την αρχή του Χάμιλτον, που φυσικά και αυτήν την αρχή την αγνοώ. Τι αναφέρει αυτή η αρχή? Ότι η κίνηση ενός σώματος γίνεται με τέτοιον τρόπο ώστε κάποια ποσότητα να παίρνει ελάχιστη τιμή. Έτσι ο Hilbert απέδειξε τις εξισώσεις της γενικής θεωρίας της σχετικότητας με βάση την αρχή του Χάμιλτον, για όσους ξέρουν φυσική, και δημοσίευσε το αποτέλεσμά του την άνοιξη του 2016, γιατί έχει σημασία αυτό για ποιο λόγο, λίγους μήνες μετά τη δημοσίευση της θεωρίας του Einstein, που έγινε στις 2 Δεκεμβρίου του 2015. Άρα τι γίνεται εδώ πέρα? Είναι σημαντικό να σημειώσουμε εδώ ότι μια ειδική περίπτωση της αρχής του Χάμιλτον ήταν το θέμα της διδακτορικής διατριβής του Καραθεδωρή, και έτσι θα μπορούσε να είναι αυτός που θα είχε πραγματοποιήσει την εναλλακτική απόδειξη των εξισώσεων της γενικής θεωρίας της σχετικότητας. Εντάξει? Αλλά δεν συνέβη αυτό, παιδιά. Γιατί ο Καραθεδωρή εκείνη την εποχή ήταν απασχολημένος, μας ενημερώνει το άρθρο, με τη συγγραφή του βιβλίου του «Μαθήματα περί των πραγματικών συναρτήσεων». Τι λέγαμε στην αρχή? Τα έγραψε τα βιβλία του όλα ή τα πιο πολλά στα γερμανικά. Vorlesungen über reelle Funktionen. Εντάξει. Τώρα, αυτή η παιδιά ήταν η πρώτη ευκαιρία που είχε ο Καραθεδωρή, εντάξει, για να βάλει δίπλα από τη θεωρία της σχετικότητας το όνομά του. Έχασε την ευκαιρία. Πάμε στην δεύτερη ευκαιρία για να καταλάβουμε
και σε εισαγωγικά να αποδείξουμε ότι ο Καραθοδωρή δυστυχώς μπορεί να μην ήταν δάσκαλος του Αϊνστάιν, αλλά ήταν τεράστιος φίλος, τεράστιος, πολύ κοντινός συνεργάτης, είχε τεράστιο σεβασμό για τον Αϊνστάιν αλλά και αυτός για αυτόν, εντάξει, και άρα μιλάμε για δύο άτομα που συνεργάστηκαν, αλλά τα ηνία φαίνεται να τα είχε ο Αϊνστάιν. Η ιστορία λοιπόν της επιστημονικής σχέσης Αϊνστάιν-Καραθοδωρή δεν τελειώνει εδώ, διότι το επόμενο φθινόπωρο του 16 οι δύο επιστήμονες ανταλλάσσουν 3 επιστολές με θέμα ακριβώς την αρχή του Χάμιλτον που αναφέραμε προηγουμένως. Του είχε ζητήσει μάλλον προφορικά ο Αϊνστάιν, πολύ πιθανόν, ή μέσω μιας επιστολής που δεν σώθηκε, γιατί ας μην ξεχνάμε ότι έγιναν μετά από τότε, έγιναν 2 παγκόσμιοι πόλεμοι, παιδιά. Μην το ξεχνάμε αυτό. Μιλάμε, αν θυμάμαι καλά, 16, κάπου 14-18 έγινε ο Α Παγκόσμιος Πόλεμος. Δηλαδή, ίσως και ενδιάμεσα συνέβαινε. Σίγουρα και ο Β Παγκόσμιος Πόλεμος που χάθηκαν ένα σωρό αρχεία, έτσι. Άρα λοιπόν, υπήρχε περίπτωση να του είχε ζητήσει ο Αϊνστάιν βοήθεια για το πώς είναι δυνατόν να υπολογιστούν οι εξισώσεις κίνησης σε μια γενική περίπτωση με βάση αυτήν την αρχή και επηρεασμένος φυσικά κατά πάσα πιθανότητα από την εργασία του Χίλμπερτ. Ο Καραθεοδωρή, και ερχόμαστε παιδιά ίσως στο μεγαλύτερο ζουμί του σημερινού αφιερώματος, άργησε να απαντήσει και ο Αϊνστάιν στέλνει δεύτερη επιστολή στις 6 Σεπτεμβρίου του 16, στην οποία παρουσιάζει μια ευρηματική λύση για την ειδική περίπτωση που τον ενδιέφερε. Τώρα, την λύση αυτή την ανακοινώνει στην Προσική Ακαδημία Επιστημών στις 26 Δεκάτου το 16. Προσέξτε, έχουμε 6 Ενάτου το 16, του στέλνει η δεύτερη επιστολή του Καραθοδωρή, 26 Δεκάτου το 16 ανακοινώνει στην Προσική Ακαδημία Επιστημών, εντάξει, τη λύση που προτείνει, και ο Καραθοδωρή απαντάει 2 μήνες αργότερα σχεδόν, στις 16 Δεκάτου το 16. Του απαντάει με την αυστηρά μαθηματική γενική περίπτωση και ο Αϊνστάιν ανταπαντά λέγοντάς του ότι αυτή η γενική μέθοδος δεν είναι γνωστή στους φυσικούς, αναφέρθηκε πριν αυτό, και θα έπρεπε να δημοσιευτεί σε ένα περιοδικό φυσικής, μαζί ίσως με τη θεωρία των κανονικών μετασχηματισμών που είχαμε αναφέρει στην αρχή, που είναι μέρος της μηχανικής που στηρίζεται, λέει, στην αρχή του Χάμιλτον. Όσοι ξέρετε φυσική, εγώ δεν ξέρω. Αν ο Καραθεοδωρή δεν είχε καθυστερήσει να απαντήσει, ίσως να αναφερόταν το όνομά του ως συνσυγγραφέα, ίσως, προσέξτε, ίσως ως συνσυγγραφέα μιας εναλλακτικής απόδειξης της θεωρίας της σχετικότητας. Άργησε να καθυστερήσει, άργησε να απαντήσει, με συγχωρείτε, έχω κουραστεί λιγάκι, σχεδόν 2 μήνες. Έτσι, ωστόσο λοιπόν καθυστέρησε, ο Αϊνστάιν κατάφερε και βρήκε μόνος του την απάντηση στο ερώτημά του, και εδώ λίγο έχω κάποιους ενδιασμούς, γιατί έστειλε την επιστολή και τόσο σύντομα βρήκε την απάντηση. Εδώ λίγο με κάνει λίγο κάτι. Εγώ θα προτιμούσα να είχα σκεφτεί ότι ίσως να υπήρξε κάποια περίοδος σε αυτόν τον 1,5-2 μήνες, σε αυτούς τους 1,5-2 μήνες, όπου ίσως να συναντήθηκαν και να είχαν μιλήσει, αλλά θα καταλάβετε ότι αυτό δεν πρέπει να έγινε, γιατί ο Καραθοδωρή ποτέ δεν παραδέχτηκε κάτι τέτοιο. Όσο για την τελευταία πρόταση της επιστολής, όπου ο Αϊνστάιν προτρέπει τον Καραθοδωρή να λύσει το πρόβλημα των κλειστών χωροχρονικών γραμμών, αξίζει να σημειωθεί πως το ερώτημα αυτό, παιδιά, συνδέεται με την δυνατότητα ταξιδιών στο χρόνο. Συγκεκριμένα αναφέρεται σε τροχές που ξεκινούν και καταλήγουν στο ίδιο σημείο κατά την ίδια χρονική στιγμή. Προσέξτε, δυστυχώς όμως για όσους εσάς είστε και λάτρεις, λέει, της επιστημονικής φαντασίας το άρθρο, μέχρι σήμερα ακόμα δεν έχει απαντηθεί. Γιατί?
Γιατί υπάρχουν μεν επιστήμονες, υπάρχουν μαθηματικοί, αλλά δεν υπάρχουν τόσο φωτεινά μυαλά σαν του Αϊνστάιν και του Καραθιδωρή να μας πάνε ένα βήμα παρακάτω. Είναι σαν να έχουμε κολλήσει. Εντάξει. Έτσι, παιδιά, καταλήγουμε λοιπόν στο συμπέρασμα ότι ενώ ο Καραθεόδωρη θα μπορούσε να έχει παίξει κάποιον ρόλο στην εναλλακτική διατύπωση της γενικής θεωρίας της σχετικότητας, αυτό δυστυχώς δεν συνέβη ποτέ. Άλλωστε και ο ίδιος ποτέ δεν το ισχυρίστηκε. Αργότερα δηλαδή στη μεταγενέστερη αλληλογραφία με τον Αϊνστάιν, στις διαλέξεις τους που έκανε, έτσι, πουθενά δεν είχε αναφέρει ότι είχε κάποιο είδους συμβολή στη διαμόρφωση της γενικής θεωρίας της σχετικότητας. Ιδάλλως, παιδιά, πιστεύουμε πως θα του είχε αναγνωριστεί. Άρα τι έγινε στην ουσία? Εφόσον ο Αϊνστάιν είχε αρχίσει να καταλαβαίνει πως δεν θα πάρει απάντηση από τον Καραθιδωρή, έβαλε κάτω τον πισινό του, ζορίστηκε και μέσα σε 1,5-2 μήνες, εντάξει, κατάφερε και μόνος του διατύπωσε την γενική θεωρία της σχετικότητας. Και πάμε λοιπόν, παιδιά, σχεδόν πριν κλείσω. Καταρχάς θέλω να σας πω ένα πολύ μεγάλο μπράβο όσοι από εσάς έχετε αντέξει μέχρι τώρα, διότι βλέπω ότι 12 άτομα παρακολουθείτε. Μπράβο σας και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ακόμα μέχρι τώρα είστε μαζί μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που τέτοια μέρα έχετε αποφασίσει να μείνετε μέσα και να παρακολουθήσετε το κανάλι και με τιμάτε, παιδιά, να ξέρετε ιδιαίτερα. Και ευχαριστώ πάρα πολύ την Ελένη που σήμερα με είπες Ντόμπρο, ή νομίζω μου το είπε η Ελένη Στεριώτη ή η Ελένη Κατσούλη, ένας από τους δύο. Με ανέφερε ως Ντόμπρο και το θεωρώ πάρα πολύ μεγάλη τιμή, γιατί αυτό προσπαθώ να κάνω. Δεν με ενδιαφέρουν τα χρήματα στο YouTube. Ό,τι έρθει φυσικά, όπως όλοι οι άνθρωποι στον κόσμο, το αποδέχομαι, δεν έχω θέμα. Αλλά είναι η δεύτερη, τρίτη, τέταρτη μοίρα που με ενδιαφέρει. Δεν με ενδιαφέρει. Το πρώτο είναι η ανάδειξη του ελληνικού πολιτισμού όπου και αν υπήρξε. Όπου και αν υπήρξε. Όποιος και να ήταν αυτός. Και ένας απλός ναυτικός να ήταν. Και ένας απλός μικρός καθημερινός ήρωας να ήταν. Εντάξει, για να δείξουμε πόσο φωτεινό είναι το ελληνικό γονίδιο που κουβαλάμε όλοι μέσα μας. Αυτό το γονίδιο που περίπου το 10.000 π.Χ. κάτι μου λέει ότι όργωνε όλες τις θάλασσες της γης πριν γίνει η μεγάλη καταστροφή και της Λεμουρίας και της Ατλαντίδος, αλλά και η καταβήθηση, η σταδιακή καταβήθηση της Αιγίδος, για τα οποία όμως, παιδιά, σας προετοιμάζω σιγά σιγά, αλλά έχουμε να πούμε τόσα πολλά. Μα τόσα πολλά. Και πάμε, παιδιά, να το κλείσουμε το σημερινό με τις ανθρώπινες επιστολές που αντάλλαξαν αυτοί οι δύο κορυφαίοι επιστήμονες μεταξύ τους. Λοιπόν, οι πιο πολλές, παιδιά, από αυτές αναφέρονται, λέει, στη διαμάχη του μεγάλου Γερμανού μαθηματικού Χίλμπερτ με έναν Ολλανδό μαθηματικό, τον Εχμπέρτους Μπράουερ. Το 30, λέει, ο Χίλμπερτ προσπαθούσε να απομακρύνει τον Μπράουερ από την συντακτική επιτροπή του περιοδικού Μαθηματικά Χρονικά, Annalen der Mathematik, που ήταν, λέει, το καλύτερο μαθηματικό περιοδικό της εποχής. Οι Καραθεοδωρή και Αϊνστάιν, που ήταν μέλη της επιτροπής, φαίνεται ότι δεν ενέκριναν αυτήν τη στάση του Χίλμπερτ, και αφού αντάλλαξαν επιστολές με τις απόψεις τους, παραιτήθηκαν τελικά και οι ίδιοι από την επιτροπή. Λοιπόν, το δεύτερο θέμα, λέει, είναι ένα δώρο που τα μέλη της συντακτικής επιτροπής, εδώ είχα γελάσει και την πρώτη φορά που είχα κάνει το βίντεο. Λοιπόν, το δεύτερο θέμα, λέει, είναι ένα δώρο που τα μέλη της συντακτικής επιτροπής του επιστημονικού περιοδικού Μαθηματικά Χρονικά έκαναν στον μαθηματικό και εκδότη του περιοδικού Ludwig Blumenthal, ίσως Εβραίος, για την 50η επέτειο των γενεθλίων του, και φαίνεται ότι η χειρονομία οργανώθηκε από τον Καραθεοδωρή, ο οποίος στην επιστολή ενημερώνει τον Αϊνστάιν για το μερίδιό του στο κόστος του βιβλίου που ήταν το δώρο του Blumenthal, 40 μάρκα. Εντάξει, όχι πως τα είχαν φυσικά ανάγκη, αλλά του λέω ο Καραθεοδωρή, και μην ξεχάσεις 40 ευρουλάκια. Για να μην ξεχνιόμαστε πάλι τσιγκούνι, ξέρεις.
Λοιπόν, τέλος λέει, πολύ σημαντική είναι η επιστολή που έστειλε ο Καραθεοδωρής στον Αϊνστάιν το 1930 από τη Θεσσαλονίκη, όπου εργαζόταν εκεί για την αναδιοργάνωση του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Στην επιστολή αυτή αναφέρει ότι ο Αμερικανός διπλωμάτης Χένρι Μόργεντάου, Αμερικανός Εβραίος Μόργεντάου, ήθελε να συναντήσει τον Αϊνστάιν και επειδή δεν τον γνώριζε προσωπικά, ζήτησε από τον Καραθεοδωρή, δηλαδή να μεσολαβήσει, του λες λίγο αυτού να βρεθούμε, που ήταν φίλος του Αϊνστάιν, να κανονίσει συνάντηση, παιδιά, στο Βερολίνο. Ο Καραθεοδωρή αναφέρει στο γράμμα του ότι δεν μπορούσε να αρνηθεί αυτή την εξυπηρέτηση στο Μόργεντάου, ο οποίος διετέλεσε πρεσβευτής των ΗΠΑ στην Κωνσταντινούπολη την εποχή του Α Παγκοσμίου Πολέμου, επειδή ήταν ένας πάρα πολύ καλός φίλος της Ελλάδας. Υπήρξε πρόεδρος, λέει, της Επιτροπής Αποκατάστασης Προσφύγων του ΟΗΕ στην Αθήνα και όπως σας είπα και πριν, ίσως ήταν Εβραίος. Ήταν. Θα το δούμε σε λίγο. Λοιπόν, και αγαπούσε και την Ελλάδα. Για όσους πιστεύουν ότι όλοι οι Εβραίοι δεν αγαπάνε την Ελλάδα. Πέρα από το γεγονός ότι αυτή είναι ίσως η καλύτερη απόδειξη για το ότι ο Καραθεοδωρή θεωρούνταν καλός φίλος του Αϊνστάιν, η ίδια η επιστολή, παιδιά, δημιούργησε ερωτηματικά για το θέμα της συνάντησης, το οποίο δεν αναφέρει ο Καραθεοδωρή. Για ποιο λόγο ο Μόργεντάου ήθελε να μιλήσει με τον Αϊνστάιν? Τι έτρεχε? Είχε να κάνει άραγε, λέει, με το θέμα του αντισημιτισμού που είχε αρχίσει να αναπτύσσεται εκείνη την εποχή στη Γερμανία. Προσέξτε, μιας και ο Μόργεντάου ήταν όπως και ο Αϊνστάιν Εβραίος. Φτάνουμε λοιπόν, παιδιά, στην αποκορύφωση της σημερινής εκπομπής για να δείξουμε ότι ο Αϊνστάιν και ο Καραθεοδωρής ήταν ένα ελληνοεβραϊκό μείγμα. Το καταλαβαίνετε αυτό? Συνεργάστηκε ένας Εβραίος με έναν Έλληνα, εντάξει, και δείτε πόσο ανύψωσαν την επιστήμη. Γι' αυτό λέω πάντα ότι μόνο με συνεργασία μπορείς να πετύχεις πράγματα. Όχι με αποστασιοποίηση, όχι με πολέμους, όχι με γκετοποιήσεις, όχι με ταμπέλες. Εντάξει. Και ο Μόργεντάου που αναφέρεται, τι είχαμε πει? Υπήρξε πρόεδρος της Επιτροπής Αποκατάστασης Προσφύγων του ΟΗΕ στην Αθήνα. Είχε βοηθήσει δηλαδή τους πρόσφυγες, εντάξει, να εγκατασταθούν στην Ελλάδα. Πολύ σημαντικό. Λοιπόν, παιδιά, με τι άλλο είχε λοιπόν να κάνει? Είχε να κάνει, μήπως, λέει, με τη μετανάστευση των Εβραίων στην Παλαιστίνη? Είχε να κάνει με πρόσκληση του Αϊνστάιν για τις ΗΠΑ, όπου ο τελευταίος ταξίδεψε το Δεκέμβριο του 30. Υπάρχει δηλαδή περίπτωση να έγινε κάτι τέτοιο? Δεν το ξέρουμε, παιδιά. Δεν ξέρουμε για ποιο λόγο έγινε αυτή η επιστολή. Σε κάθε περίπτωση είναι σίγουρο ότι ο Μόργεντάου κάτι είχε αρχίσει να καταλαβαίνει. Αποκλείεται να κοιμότανε. Μιλάμε για έναν άνθρωπο που είχε εξουσία, για έναν άνθρωπο που είχε κάνει και στην Κωνσταντινούπολη, εντάξει, και στην Αμερική, άρα κοσμογυρισμένος. Το μυαλό του στρώφαρε και για να ζήτησε βοήθεια από αυτόν εδώ τον κύριο, αποκλείεται να το έκανε χωρίς βαθύ σκεπτικό και χωρίς να υπάρχει κάποιος ιδιαίτερα σοβαρός λόγος. Εντάξει, τώρα για ποιο λόγο ακριβώς έγινε είναι κάτι που δεν το γνωρίζουμε, διότι ο Καραθεοδωρή μπορεί και λόγω σεβασμού να αποφάσισε ή να το αποκρύψει ή να μην το αναφέρει ποτέ ξανά στη ζωή του, διότι όπως είδαμε μετά, πάρα πολλοί Εβραίοι, παιδιά, υπέφεραν από τους Ναζί και είναι γεγονός ότι υπέφεραν. Τώρα, το κατά πόσον υπέφεραν, πώς πέθαναν, αν πέθαναν μόνο Εβραίοι ή αν μαζί με τους Εβραίους καίγανε και άλλους, είναι τρομερή συζήτηση. Σηκώνει πάρα πολύ κουβέντα και θα την κάνουμε σε επόμενα επεισόδια. Λοιπόν, παιδιά, ωραίος ο Σέλιν, λέει η Ελένη η Κατσούλη. Λοιπόν, Ελλάς η τέφρα, λέει ο κύριος Γρηγόρης. Έτσι, για να δώσουμε λίγο και ένα στίγμα
από τα δικά σας σχόλια, λίγα δευτερόλεπτα, λίγα λεπτά να πω πριν κλείσουμε. Πολλά παίζονταν και εκμετάλλευση βέβαια. Έτσι είναι, Ελένη, έτσι ακριβώς είναι. Λοιπόν, παιδιά, συμπέρασμα του σημερινού βίντεο. Οι Καραθεοδωρίδες ήταν μια τεράστια κοιτίδα από μόνοι τους. Όχι μια περιοχή να είναι κοιτίδα. Οι Καραθεοδωρίδες από μόνοι τους ήταν μια τεράστια κοιτίδα πολιτισμού για τους Έλληνες. Μια οικογένεια πανίσχυρη, δυνατή, με γνώμονα την μόρφωση, την εκπαίδευση και τους τρόπους. Είχαν τρόπους. Δεν είχαν μόνο εκπαίδευση όπως βλέπουμε σήμερα. Δεν είχαν μόνο τρόπους και τους έλειπε η μόρφωση όπως βλέπουμε σήμερα. Βλέπουμε ή το ένα στην Ελλάδα ή το άλλο, διότι πλέον μόρφωση στην Ελλάδα έχουν μόνο οι πλούσιοι, αλλά τρόπους έχουν οι φτωχότεροι, οι οποίοι έχουν περάσει πολλά και έχουν υποστεί κακοποιήσεις. Γι' αυτό λένε κάποιοι ότι δεν φτάνει να είσαι μορφωμένος, πρέπει να είσαι κοινωνικά μορφωμένος. Άρα λοιπόν έτσι θα μπορέσει η Ελλάδα να ανέβει ακόμα πιο ψηλά και θα πούμε σε πολλά επόμενα επεισόδια πώς θα γίνει αυτό. Τρόποι και μόρφωση. Εντάξει, και να πω και ένας, το ξέρετε ήδη, ένας ακόμα παράγοντας, παιδιά, άθληση. Άθληση, τρόποι και μόρφωση. Έτσι θα μπορέσει η Ελλάδα να ξαναστηθεί όρθια. Πρώτο λοιπόν συμπέρασμα. Δεύτερο συμπέρασμα. Ο Καραθεοδωρή ήταν ένας Αριστοτέλης. Ήταν ένας σύγχρονος Αριστοτέλης. Εντάξει, είχε τεράστιες γνώσεις σε πάρα πολλούς τομείς. Ήταν ένας εγκέφαλος που συνεχώς μάζευε αλλά και έδινε. Ήταν παράλληλα ένας Αριστοτέλης, αλλά ήταν παράλληλα και ένας Λιαντίνης. Εντάξει, έπαιρνε και έδινε, έπαιρνε και έδινε. Και ευτυχώς ο συγκεκριμένος πέθανε ένδοξα. Δεν πέθανε άδοξα όπως πέθανε δυστυχώς ο Λιαντίνης, παιδιά. Κάτι που με στεναχώρησε πάρα πολύ. Τρίτο, παιδιά. Λοιπόν, άφησε το στίγμα του παγκοσμίως. Παγκοσμίως. Κωνσταντινούπολη, Μόναχο, Γκιότινγκεν, Βερολίνο, Βέλγιο, Λιππή Γερμανία, Ελλάδα, Σμύρνη, Χανιά, Αμερική, Μασαχουσέτη, Χάρβαρτ. Πού δεν πήγε, πού δεν άφησε αυτός ο άνθρωπος το στίγμα του. Παγκοσμίως αναγνωρισμένος. Συμπέρασμα νούμερο 4. Και κάπου εδώ σε λίγο θα κλείσουμε. Επιστήθιος φίλος του Αϊνστάιν. Όχι δάσκαλος. Σε καμία περίπτωση δάσκαλος σε εισαγωγικά θα μπορούσαμε. Γιατί είχε κάποιες γνώσεις σε κάποια πράγματα που δεν τις είχε ο Αϊνστάιν. Σύμφωνοι. Αλλά στα θέματα που ανέδειξαν τον Αϊνστάιν σε παγκόσμια μορφή της επιστήμης, υπερίσχυσε στο παρατσάφ ο Αϊνστάιν του Καραθεοδωρή και γι' αυτό δεν αναγνωρίζεται ως δάσκαλος του Αϊνστάιν, διότι εκεί που έπρεπε να απαντήσει σε εκείνο που σας ανέφερα, σε εκείνο το διάστημα, δεν απάντησε εκείνη την περίοδο, δυστυχώς. Δεν ξέρουμε για ποιο λόγο. Το πιο πιθανό είναι να τον είχε τσιγκλίσει το γράμμα του Αϊνστάιν και ο άνθρωπος να έχει αρχίσει να το ψάχνει, και όπως το ψάχνε, όπως όλοι οι μαθηματικοί, να χάθηκε στο αχανές σύμπαν των μαθηματικών και να ξέχασε ακόμα και να απαντήσει. Έτσι, να ξέχασε, διότι όσο καιρό ο Καραθεοδωρή ασχολούνταν με την έβρεση λύσης, ο άλλος την είχε βρει ήδη τη λύση. Εντάξει, γιατί δεν απάντησε ο Καραθεοδωρή, για λόγους που, όπως είπαμε, δεν γνωρίζουμε. Λοιπόν, και πέμπτο, παιδιά, και με αυτό θα κλείσω, γιατί δεν υπάρχουν σε κάθε πόλη της Ελλάδας αγάλματα και σημάνσεις οδών με το όνομα του Καραθεοδωρή.
όπως έχω δει σε κάποιες γειτονιές, σε κάποιες περιοχές, νομίζω ή στη Δράμα είναι ή στις Σέρρες, δεν θυμάμαι πού, νομίζω στις Σέρρες είναι, όταν έχει μια οδό, από κάτω γράφει π.χ. Καραθεδωρής, έτσι, οδός Καραθεδωρή, και από κάτω επιστήμονας και ούτω καθεξής. Λοιπόν, θα ήθελα, όπως και με τον Μέγα Αλέξανδρο, να υπάρχουν αγάλματα τέτοιων ανθρώπων σε όλες τις περιοχές της Ελλάδας, ιδιαίτερα όμως εκεί που διέπρεψε, τουλάχιστον, για να μπορούν όλοι να ξέρουν ότι αυτός εδώ ο τόπος όχι απλά γεννάει, γενοβολάει αβέρτα εγκεφάλους, και κάποιοι το κρύβουν αυτό το πράγμα, Ελένη Κατσούλη. Κάποιοι το κρύβουν αυτό το πράγμα, δεν θέλουν να μας πούν την αλήθεια. Δεν θέλουν να αισθάνεται ο Έλληνας υπερήφανος για το γεγονός, όπως αναφέρει ο Ιωαννίδης, ότι μέχρι σήμερα τις περισσότερες δημοσιεύσεις παγκοσμίως αναλογικά με τον πληθυσμό τις κάνουν Έλληνες επιστήμονες. Το καταλαβαίνουμε αυτό? Άλλη μια φορά. Στην εποχή μας τις περισσότερες δημοσιεύσεις, εντάξει, συμπερασμάτων και αποτελεσμάτων πάνω σε επιστημονικά δεδομένα και έρευνες τις κάνουν Έλληνες επιστήμονες. Δυστυχώς οι περισσότεροι δεν διαμένουν στην Ελλάδα, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι και αυτοί που διαμένουν εδώ πέρα, κάποιοι δεν διαπρέπουν και κάποιοι δεν κάνουν πολύ καλή δουλειά. Κάνουν, αλλά οι περισσότεροι είναι πρωτοπόροι στο εξωτερικό, παιδιά. Αυτά, παιδιά, για σήμερα. Χάρηκα πάρα πολύ που όσοι από εσάς είχατε το κουράγιο και αντέξατε μέχρι σήμερα. Ελένη Κατσούλη, ο Γρηγόρης, ο Βαγγέλης και νομίζω και κάποια ακόμα άτομα όπως ο Γιώργος ο Δέλφης. Μπράβο από Παρίσι. Αδερφέ, τώρα με απογείωσες, με στείλες. Λοιπόν, ο Γιώργος ο Δέλφης είναι ένα άτομο το οποίο το συναντάω πρώτη φορά. Δεν έχει ξαναμπεί στο κανάλι. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ καταρχάς που από το Παρίσι παρακολούθησε και εύχομαι να μας παρατηρήσει και στο μέλλον, διότι τέτοιες εκπομπές, τέτοια αφιερώματα θα γίνουν σε πάρα πολλούς Έλληνες επιστήμονες. Εν τω μεταξύ, όσο μιλάω εγώ, ρολάρω προς τα πάνω και βλέπω και έναν Σωτήριος Χατζή. Καλησπέρα και στο Σωτήρη, διότι δεν μπορούσα πραγματικά, κάνοντας ένα τέτοιο δύσκολο βίντεο, να ασχολούμαι παράλληλα και με το παράθυρο που είχα ανοιχτό το δικό σας. Αλλά πιστεύω πως στον βαθμό που μου επιτρεπόταν, σας έδινα την δέουσα προσοχή και σημασία που σας αξίζει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζω το βίντεο, παιδιά, να σας αντάμιψε. Δώστε το, μοιράστε το με όσο περισσότερους ανθρώπους ξέρετε, ιδιαίτερα παιδιά τα οποία ασχολούνται με τα μαθηματικά, με τη γεωμετρία, με τη μηχανική, με τις επιστήμες, να ξέρουν ποιος ήταν ο Καραθεδωρή, εντάξει, η ζωή του, το έργο του, η επαφή του με τον Αϊνστάιν, σε ποια πανεπιστήμια δίδαξε, εντάξει, για να μπορούμε να μάθουμε επιτέλους σωστά ολόκληρη την ιστορία μας. Παιδιά, σας καληνυχτώ, να είστε όλοι καλά και ελπίζω να τα ξαναπούμε στο κανάλι της Θετικής Ντοπαμίνης.